Τελειώνουμε τον κύκλο «Η συγγραφής του κόσμου στον Ιαννό» ακριβώς όπως το ξεκινήσαμε, με πολύ κόσμο. Είναι η 10η εκδήλωση και τελευταία για αυτή την σεζόν που λέμε. Θέλω να ευχαριστήσω όλους όσοι ήταν πιστοί και ερχόντουσαν, είναι πολλοί, που ερχόντουσαν κάθε μήνα στις εκδηλώσεις αυτού του κύκλου. Θέλω να ευχαριστήσω βεβαίως τον Νίκο τον Καρατζά και όλα τα παιδιά του Ιαννού που βοήθησαν στο να γίνουν αυτές οι εκδηλώσεις. Να ευχαριστήσω τους εκδοτικούς οίκους Καστανιώτη, Πόλης, Άγρα, Πατάκης και Εστία, με τους οποίους συνεργαστήκαμε για να φέρουμε συγγραφείς από όλο τον κόσμο εδώ πέρα. Θα συνεχίσουμε τον ερχόμενο Οκτώβρη, πιθανότατα με τον Άμος Οζ και πολλές εκπλήξεις όπως είχαμε και φέτος. Ο Ραμόν αναρωτήθηκε τι θα μπορούσε να λέει εκείνος ο άνθρωπος για κάποιον όπως ο Ζακ Μορνάρ και συνειδητοποίησε πως ανησυχούσε για κάτι ασήμαντο. Για μερικά δευτερόλεπτα είχε σχεδόν ξεχάσει την αποστολή του, αν και η συζήτηση τον είχε βοηθήσει να διώξει οριστικά και αμετάκλητα το Ζακ και το μυαλό του τώρα ήταν γεμάτο μόνο από τον Ραμόν. Παρόλα αυτά, μια έντονη λαχτάρα να διαβάσει εκείνα τα χαρτιά τον έκανε να σκεφτεί την πιθανότητα να τα πάρει μαζί του όταν θα δοκίμαζε να ξεφύγει. Θα ήταν σαν να πετύχει το ενύψιστο βαθμό τελειότητας, σφετεριζόμενος όχι μόνο το σώμα, αλλά και την ψυχή του θύματός του. Ο Ραμόν Μερκαντέρ ξαναβρήκε τον έλεγχό του όταν από τη θέση που βρισκόταν είδε πάλι το κεφάλι, το λευκό δέρμα ανάμεσα στα λιγοστά μαλλιά που, σκέφτηκε φευγαλέα, πάντα έμοιαζαν να χρειάζονται ένα κούραμα στον αυχένα. Σχεδόν χωρίς να το συνειδητοποιήσει, το μυαλό του άρχισε να λειτουργεί με τρόπο αυτόματο, με συλλογισμούς απλούς που κατευθύνονταν σε ένα και μοναδικό στόχο. Όσο και αν προσπαθούσε, για κάμποσα χρόνια δεν θα θυμόταν να σκέφτηκε τίποτε άλλο από τη μηχανική που είχε σκοπό να τον οδηγήσει πίσω από τον άνθρωπο που βρισκόταν καθισμένος στο έλεος του. Δεν θα θυμόταν καν αν εκείνη τη στιγμή τον βασάνιζαν το σφυροκόπημα στα μηνύγκια και η ασφυξία. Μέρες αργότερα θα άρχιζε να ξαναθυμάται λεπτομέρειες και μάλιστα μέχρι που νόμισε πως κάποια στιγμή είχε χαϊδέψει το όνειρο να καταφέρει να ξεφύγει και να σωθεί. Ίσως σκέφτηκε και την Αφρικα και πόσο ανίκανη ήταν να αγαπήσει. Μπορεί και τον παταγώδη τρόπο με τον οποίο μετά από μερικά δευτερόλεπτα θα έμπαινε στην ιστορία. Αν δεν ήταν κάποιο παιχνίδι της μνήμης του, από το μυαλό του πέρασε και η εικόνα μιας παραλίας, στην οποία έτρεχαν 2 σκυλιά και ένα παιδάκι. Αντίθετα, πάντα θα θυμόταν με εκπληκτική διάβια την αίσθηση ελευθερίας που άρχιζε να τον διαπερνά όταν είδε τον αποστάτη να ετοιμάζεται να διαβάσει τα δακτυλογραφημένα χαρτιά. Ένιωσε κάτι σαν έλλειψη βαρύτητας να κατακυριεύει το κορμί και τον εγκέφαλό του. Όχι, δεν τον σφυροκοπούσαν πια τα μηνύγκια του, δεν ίδρωνε πλέον. Προσπάθησε τότε να ξαναβρει το μίσος που όφιλε να του προκαλεί εκείνο το κεφάλι και απαρίθμησε τους λόγους για τους οποίους βρισκόταν εκεί, στα λίγα εκατοστά από αυτόν. Ήταν το κεφάλι του μεγαλύτερου εχθρού της Επανάστασης, του πιο κοινικού κινδύνου που απειλούσε την εργατική τάξη, το κεφάλι ενός προδότη, ενός αποστάτη, ενός τρομοκράτη, ενός οπαδού της παλινόρθωσης, ενός φασίστα. Εκείνο το κεφάλι φιλοξενούσε το μυαλό ενός ανθρώπου που είχε παραβεί όλες τις αρχές της επαναστατικής ηθικής και του άξιζε να πεθάνει, με ένα καρφί στο κούτελο σαν το μοσχάρι στο σφαγείο. Ο κατάδικος διάβαζε και για άλλη μια φορά έσβηνε με κινήσεις απότομες και ενοχλημένες. Πώς τολμούσε? Ο Ραμόν Μερκαντέρ έβγαλε το πιολέ.
Το ένιωσε ζεστό και σταθερό στο χέρι του. Χωρίς να πάβει να κοιτάζει το κεφάλι του θύματός του, ακούμπησε την καμπαρτίνα στο κάτω ράφι, πίσω από την πλάτη του, δίπλα στην υδρόγειο σφαίρα που κλονίστηκε και παραλίγο να πέσει. Ο Ραμόν συνειδητοποίησε πως τα χέρια του ήταν πάλι μουσκεμα στον υδρότα. Το μέτωπό του έκαιγε, αλλά έπεισε τον εαυτό του ότι για να ξεμπερδέψει με εκείνο το μαρτύριο αρκούσε απλώς να υψώσει τη μεταλλική βουκέντρα. Παρατήρησε το ακριβές σημείο όπου θα χτυπούσε. Ένα χτύπημα και όλα θα είχαν τελειώσει. Θα ήταν πάλι ελεύθερος, ουσιωδώς ελεύθερος. Και άμα οι σωματοφύλακες το σκότωναν, σκέφτηκε, η απελευθέρωση θα ήταν ολοκληρωτική. Γιατί δεν χτυπούσε επιτέλους, φοβόταν, αναρωτήθηκε. Περίμενε μήπως να συμβεί κάτι που θα τον εμπόδιζε να το κάνει, να έμπαινε κανένας φύλακας, να εμφανιζόταν η Ναταλία Σεντόβα, να έστρεφε το κεφάλι ο γέρος. Όμως κανένας δεν εμφανίστηκε, η υδρόγειο σφαίρας δεν έπεσε, το πιολέ δεν γλίστρισε στο ιδρωμένο του χέρι και ο γέρος δεν στράφηκε εκείνη τη στιγμή, αλλά είπε στα γαλλικά κάτι τελεσίδικο. «Τούτο εδώ είναι ένα σκουπίδι, Τζάκσον», και διέγραψε με το μολύβι του τη σελίδα από δεξιά στα αριστερά, από αριστερά στα δεξιά. Εκείνη τη στιγμή ο Ραμό Μερκαντέρ αισθάνθηκε πως το θύμα του είχε δώσει τη διαταγή. Ήψωσε το δεξί του μπράτσο, το έφερε μέχρι πίσω από το κεφάλι του, έσφιξε δυνατά την κομμένη λαβή και έκλεισε τα μάτια. Δεν μπόρεσε να δει ότι την τελευταία στιγμή ο κατάδικος με τα μουτζουρωμένα χαρτιά στο χέρι έστρεφε το κεφάλι και είχε ακριβώς όσο χρόνο χρειαζόταν για να διακρίνει το Ζακ Μορνάρ τη στιγμή που κατέβαζε με όλη του τη δύναμη το πιολέ που αναζητούσε το κέντρο του κρανίου του. Η κραυγή τρόμου και πόνου ταρακούνησε τα θεμέλια του άχρηστου φρούριου της λεωφόρου Βιέννα. Κάποιοι μονίμως απεσιόδοξοι επιμένουν ότι η σύγχρονη λογοτεχνία δεν μας δίνει σπουδαία βιβλία, όπως έδινε η λογοτεχνία τους αμέσως προηγούμενους αιώνες, και ότι το μυθιστόρημα βρίσκεται σε κρίση, ότι ακόμα και όταν δεν αναμασά προσωπικές κρίσεις και αδιέξοδα, σπάνια δίνει έργα μεγάλης πνοής. Και ίσως να είναι αλήθεια. Η λογοτεχνία ακολουθεί πάντα την κοινωνία. Αντιγράφει από αυτήν τα μεγάλα πάθη και τα μεγάλα μίση, τις μεγάλες συγκρούσεις και τις μεγάλες κοινωνικές διακρίσεις, και δύσκολα θα έλεγε κανείς ότι οι ζωές μας σήμερα, παρά τις κρίσεις που μπορεί να ζούμε, μπορούν να συγκριθούν με τις ζωές του παρελθόντος, όπου όλα είχαν πιο έντονα χρώματα, πιο έντονο το μαύρο, πιο έντονα και τα άλλα χρώματα. Όμως υπάρχουν και οι εξαιρέσεις. Και για μια εξαίρεση, για ένα πολύ σπουδαίο βιβλίο, για ένα αριστουργηματικό βιβλίο, μαζευτήκαμε σήμερα εδώ. Όσοι παρακολουθείτε αυτές τις συνάξεις στον Ιαννό εδώ και 10 μήνες, ξέρετε ότι δεν χρησιμοποιώ ποτέ τέτοιους μεγαλόσχημους όρους και τη λέξη αριστούργημα δεν την έχω εξτομίσει ποτέ από αυτό εδώ το βήμα. Το μυθιστόρημα όμως του Παδούρα είναι, πάντα κατά τη γνώμη μου, ένα chef d'œuvre. Όχι μόνο το καλύτερο βιβλίο που έχει γράψει μέχρι σήμερα ο Παδούρα, αλλά και ένα από τα σημαντικότερα βιβλία, ας πούμε, της τελευταίας δεκαετίας. Θέμα του βεβαίως είναι η δολοφονία του Τρότσκι. Η δολοφονία ενός επαναστάτη από τα χέρια ενός ομοειδεάτητου, εννοώ ενός ανθρώπου που πίστευε όπως και ο Τρότσκι στη μεγάλη ουτοπία μιας δίκαιης με αμβλημένες τις ανισότητες κοινωνίας. Μια ιστορία γνωστή που δεν έπαψε να προκαλεί πολεμικές, που δεν έπαψε να αναπαράγει το ενδοοικογενειακό μίσος. Αν τελικά μπορούμε να αποκαλέσουμε οικογένεια το σύνολο των εκατομμυρίων ανθρώπων που πίστεψαν, ο καθένας με τον τρόπο του, την ηθική του και τις προθέσεις του, στο κομμουνιστικό όραμα. Ο Παδούρα περιγράφει στιγμή προς στιγμή όλη την προετοιμασία και την εκτέλεση της φρικτής αυτής δολοφονίας, Εάν δεν σας αρέσει η πόρτα από εκεί, μπορείτε να φύγετε. Μετά θα μιλήσει και ο συγγραφέας, μην έχετε καμία ανησυχία. Έτσι γίνονται εδώ αυτές οι συζητήσεις. Εντάξει.
Έτσι γίνονται, αν σας αρέσει. Ο Παδούρα περιγράφει στιγμή προς στιγμή όλη την προετοιμασία και την εκτέλεση της φρικτής αυτής δολοφονίας, την οποία δεν μπόρεσαν να ακυρώσουν ούτε τα συστήματα ασφαλείας, ούτε η απολύτως δικαιολογημένη επιφυλακτικότητα του θύματος, με έναν τρόπο που ο ίδιος γνωρίζει πολύ καλά. Τον τρόπο του αστυνομικού αφηγήματος, με όλους τους κανόνες της suspense και τους ρυθμούς που ένα τέτοιο αφήγημα απαιτεί. Τα σπουδαία όμως μυθιστορήματα δεν έχουν ποτέ ένα μόνο επίπεδο ανάγνωσης και η περιγραφή της δολοφονίας του Τρότσκι είναι ένα μόνο από τα πολλά επίπεδα που διατρέχουν αυτόν τον άνθρωπο που αγαπούσε τα σκυλιά. Τα θέματα που απασχολούν τον Παδούρα πάνε πιο βαθιά, προχωράνε κατευθείαν στην πληγή. Ο συγγραφέας αφηγείται την ιστορία του και ταυτόχρονα δίνει προφορίες, βάζει ερωτήματα, αναζητά ερμηνείες, ξαναδιαβάζει την ιστορία με τα μάτια του σήμερα και με βάση τα νέα στοιχεία που ήρθαν στο φως μετά την κατάρρευση της Σοβιετικής Ένωσης και το άνοιγμα αρχείων που έμειναν μυστικά για δεκαετίες. Ο Παδούρα, σε αντίθεση με τον Χόρχε Σεμπρούν, ο οποίος το 1969 έγραψε ένα πολύ ωραίο και πολύ ποιητικό μυθιστόρημα με τίτλο «Ο δεύτερος θάνατος του Ραμόν Μερκαντέρ», ήταν πλέον σε θέση να γνωρίζει πρόσωπα και πράγματα, ήταν σε θέση να γνωρίζει κυρίως το ποιόν του δολοφόνου. Ο Σεμπρούν δεν ήξερε καν την καταγωγή του Μερκαντέρ, να φανταστείτε τότε. Άρα να συνδέσει την ιστορία με τη δική του φαντασία, το ντοκουμέντο με τη μυθοπλασία, την ιστορική αλήθεια με τη μυθιστορηματική αλήθεια. Και μία από τις μεγάλες επιτυχίες του Παδούρα είναι ότι κατάφερε να κάνει τον αναγνώστη του να διαβάζει ένα ιστορικό αφήγημα με την ποιότητα ενός καλού μυθιστορήματος, ή για να το πω αλλιώς, να διαβάζει ένα εξαιρετικό μυθιστόρημα γνωρίζοντας ότι αυτά που διαβάζει δεν είναι ποιητική αδεία, αλλά βασίζονται στην ιστορική αλήθεια. Χωρίζει το μυθιστόρημά του σε 3 μέρη, τα οποία παρακολουθεί παράλληλα, κτίζοντας έτσι όχι έναν αλλά 3 διαφορετικούς κόσμους, οι οποίοι στο τέλος θα δεθούν μεταξύ τους για να δώσουν την πανοραμική εικόνα της όλης τραγωδίας. Στο πρώτο μέρος παρακολουθούμε την τραγική ιστορία του Τρότσκι από την ημέρα που ο Στάλιν, πονηρά σκεπτόμενος, τον διώχνει από τη Σοβιετική Ένωση. Η κατάρρευση του μπολσεβίκου ηγέτη έχει αρχίσει. Ο θρίαμβος του αντιπάλου του έχει ξεκινήσει. Το τμήμα αυτό δεν περιορίζεται στη ζωή του Τρότσκι, αλλά απλώνεται παραπέρα στις σταλινικές εκαθαρίσεις, στους επώνυμους και ανώνυμους εκτελεσμένους, στην αποτυχία μιας οποιασδήποτε προσπάθειας αντίστασης, στη θανάσιμη μοναξιά του εξόριστου ηγέτη, στην απογοήτευσή του για αυτήν που έπρεπε να είναι μια νέα νικηφόρα διεθνής. Το δεύτερο μέρος είναι αφιερωμένο στο Ραμόν Μερκαντέρ, το δολοφόνο, τον κομμουνιστή που διαπαιδαγωγήθηκε στα μυστικά υπόγεια των σταλινικών μυστικών υπηρεσιών για να γίνει δολοφόνος, στο γιο μιας φανατικής μάνας που ήταν έτοιμη να θυσιάσει, όπως θυσίασε, τα πάντα, ακόμα και το γιο της, στην ιδέα της Επανάστασης. Η μάνα του Μερκαντέρ, έτσι όπως τη δίνει ο Παδούρα, είναι ένας από τους ωραιότερους μυθιστορηματικούς χαρακτήρες που έχω διαβάσει ποτέ στη ζωή μου. Στο πρόσωπο αυτό συνδυάζονται το καλό και το κακό, η πίστη στο όνειρο και ο πιο θανάσιμος κινησμός, η θανατολαγνία και η άγνοια. Είναι το πρόσωπο χιλιάδων κομμουνιστών που έκαναν το κακό πιστεύοντας ότι κάνουν το καλό. Να προσθέσω εδώ ότι ο τρόπος με τον οποίο ο Παδούρα δίνει τον Ισπανικό εμφύλιο πόλεμο είναι πέρα από κάθε αμφιβολία από τους πιο ευφυείς και πιο καινοτόμους που θα διαβάσετε ποτέ σε ιστορικό ή μυθοπλαστικό βιβλίο. Βασισμένο σε ντοκουμέντα, ο Παδούρα δίνει μια σχεδόν ανέκδοτη εικόνα ενός πολέμου που μάθαμε, να θυμόμαστε, ντυμένο με αυτό που θα θέλαμε να είναι και όχι με αυτό που τελικά φαίνεται πως ήταν. Το τρίτο μέρος αφορά την ουρά της ιστορίας, το σήμερα, και έχει ως κεντρικό χαρακτήρα τον ίδιο τον αφηγητή. Εκτιλήσεται στην Κούβα του σήμερα και κατά κάποιο τρόπο εξηγεί το πώς ένας Κουβανός συγγραφέας συνδέεται με τον Ραμόν Μερκαντέρ και ενδιαφέρεται για αυτή την παλιά ιστορία. Στο μέρος αυτό το χθες ερμηνεύει το σήμερα, τις μαύρες τρύπες του, τα διέξοδά του.
και δίνει την ευκαιρία στον Παδούρα να ψάξει μέσα του και γύρω του και να προβληματιστεί, όντας κάτοικος μιας χώρας που υποστηρίζει ότι κτίζει το σοσιαλισμό, για τις επιπτώσεις εκείνης της ιστορίας. Η ιστορία δεν γράφεται ποτέ με τα αν, είναι όμως απολύτως νόμιμο να αναρωτιέται κανείς τι θα μπορούσε να συμβεί αν τα πράγματα είχαν πάει διαφορετικά. Όχι. Ο περίφημος αστυνόμος Κόντε, ο βασικός ήρωας των αστυνομικών βιβλίων του Παδούρα, στην Ελλάδα γνωρίζουμε ήδη 3 βιβλία με πρωταγωνιστές τον Κόντε, το Αντιός Χέμινγκουέι, το Τοπίο χαμένο στην Ομίχλη και το Μάσκες. Ο Κόντε λοιπόν δεν εμφανίζεται στο άνθρωπος που αγαπούσε τα σκυλιά. Αν όμως εμφανιζόταν, θα εμφανιζόταν σε αυτό το τρίτο μέρος του βιβλίου, όταν ο συγγραφέας προσπαθεί να ανιχνεύσει ποιο μπορεί να είναι το τέλος ενός δολοφόνου που τιμήθηκε για την προσφορά του στην Επανάσταση, αλλά ουσιαστικά έμεινε να αντιμετωπίζει το απόλυτο κενό. Διότι ακόμα και οι ανύπαρκτες επαναστάσεις, οι επαναστάσεις που δεν ολοκληρώθηκαν ποτέ, θέλουν να κρύβουν τις βρωμιές τους κάτω από το χαλί της ιστορίας. Και τότε τα παράσημα δεν μπορούν να αντισταθμίζουν τη μοναξιά, την αρρώστια, το θάνατο, τη λύθη. Κανένα παράσημο δεν μπορεί να υποκαταστήσει το κενό που νιώθει ο δεύτερος αυτός άνθρωπος που αγαπούσε τα σκυλιά. Κανένα παράσημο δεν μπορεί να αντισταθμίσει την αίσθηση μιας ζωής που πήγε χαμένη, μιας ζωής που γεννήθηκε για να κάνει το κακό. Buonasera. Buonasera. Tante grazie. Vuoi dire qualcosa? Tu mi fai questioni? Faccio domande, sì, ma se vuoi dire qualcosa. Pero empiezo diciendo algo, ¿no? ¿Cómo? Comincio diciendo Sí. qualcosa. Bueno, buenas noches, muchas gracias a todos ustedes aquí por su presencia. Καλησπέρα και ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας εδώ. Quiero agradecer a mi editor, Anteos, la introducción que ha hecho a este encuentro. Θέλω να ευχαριστήσω τον εκδότη μου για αυτή την εισαγωγή που έκανε σε αυτή τη συνάντηση. He descubierto en este instante que escribo mejor en griego que en español. Αυτή τη στιγμή φαίνεται πως ανακαλύπτω πως γράφω καλύτερα στα ελληνικά από ό,τι στα ισπανικά. Y no quiero dejar de agradecer a toda una serie de instituciones, especialmente el Festival Lea, que hizo posible mi regreso a Atenas en este momento. Και βεβαίως θέλω να ευχαριστήσω και άλλους θεσμούς όπως το Φεστιβάλ Λέα, το οποίο έκανε εφικτή την επιστροφή μου στην Ελλάδα. El año pasado fue imposible que pudiera venir cuando esta novela, El hombre que amaba a los perros, ganó el premio Atenas. Την προηγούμενη πέρυσι, την χρονιά που το βιβλίο μου κέρδισε το Athens Prize για το καλύτερο μυθιστόρημα της ξένης λογοτεχνίας στην Ελλάδα, δεν κατάφερα να έρθω. Pero siempre volver a Grecia, volver a Atenas, para mí es un verdadero placer. Αλλά πάντα τον επιστρέφω στην Ελλάδα για μένα είναι μια μεγάλη ευχαρίστηση. Cada vez voy además teniendo más amigos que viven en esta ciudad permanentemente o de manera provisional. Κάθε φορά έχω όλο και περισσότερους φίλους που ζουν σε αυτή την πόλη, είτε μόνιμα είτε προσωρινά. Y uno de los problemas que he tenido en estos días es que ninguna noche me he podido acostar temprano. Και ένα από τα προβλήματα που έχω αυτές τις μέρες είναι ότι κανένα βράδυ δεν κατάφερα να κοιμηθώ νωρίς. No me dejan caer, no me dejan caer. Δεν με αφήνουν να πέσω για ύπνο. Bueno, el hecho de que en un país como Grecia una de mis novelas haya ganado un premio y haya tenido esta aceptación por parte de los lectores, por supuesto que para mí es muy gratificante. Μου προκαλεί πολύ μεγάλη ευχαρίστηση σε μια χώρα όπως η Ελλάδα, ένα βιβλίο όπως αυτό κέρδισε ένα βραβείο και έχει για καλή υποδοχή από τους αναγνώστες. Esta es una novela que bueno, todos los que la han leído o los que oyeron ahora Anteos se darán cuenta de que es una novela que cuenta una historia que tiene un carácter bastante universal. Όσοι έχουν διαβάσει και όσοι στο μυθιστόρημα αυτό ή όσοι άκουσαν τον Αντέο τώρα να το αφηγείται,
καταλαβαίνουν πως αυτό το βιβλίο διηγείται μια ιστορία αρκετά οικουμενική. Incluso es, en su punto climático, es una historia que más o menos todos conocemos con ciertos detalles. Είναι μάλιστα μια ιστορία που όλοι μας στον α στο β βαθμό ξέρουμε με αρκετές λεπτομέρειες. Hace ya bastante tiempo todos sabemos que una persona, un comunista español, catalán, que se llamaba Ramón Mercader, fue el asesino de Trotsky. Εδώ και χρόνια ξέρουμε ότι ένας κομμουνιστής καταλανός που λεγόταν Ραμόν Μερκαδέρ ήταν ο δολοφόνος του Τρότσκι. Y también sabemos que asesinó a Trotsky cumpliendo órdenes directas de Stalin. Και επίσης ξέρουμε ότι δολοφόνησε τον Τρότσκι ακολουθώντας άμεσες διαταγές του Στάλιν. Por lo tanto, cuando yo pensé escribir esta novela, tenía un enorme desafío argumental y dramático. Έτσι, όταν αποφάσισα να γράψω αυτό το μυθιστόρημα, είχα μπροστά μου μια πολύ μεγάλη πρόκληση σε επίπεδο τόσο πλοκής όσο και δραματικής εξέλιξης. Y es que el lector, antes de empezar a leer, conocía el acontecimiento más importante de la novela. Και αυτό είναι ότι ο αναγνώστης, πριν ξεκίνησε να διαβάζει, γνώριζε καλά το πιο σημαντικό γεγονός, ιστορικό γεγονός αυτού του μυθιστορήματος. Y tuve que pensar mucho cómo poder escribir una novela que contara algo ya conocido y sin embargo resultara atractiva para el lector. Και χρειάστηκε να σκεφτώ πολύ για το πώς να στήσω ένα μυθιστόρημα που διηγιόταν κάτι το οποίο ήταν γνωστό στους αναγνώστες και ταυτόχρονα αυτό το μυθιστόρημα να είναι και ελκυστικό για τους αναγνώστες. Porque a mí me interesa escribir para comunicarme con los lectores. No me interesa escribir para hablar de mi propio ombligo. Me interesa comunicarme con los lectores. Γιατί εμένα με ενδιαφέρει να επικοινωνώ με τους αναγνώστες. Δεν θέλω να γράφω για να γυρίζω γύρω από τον αφαλό μου. Θέλω να γράφω για να επικοινωνώ με τον κόσμο. Y encontré dos elementos completamente diferentes que me podían ayudar en ese objetivo. Και βρήκα δύο στοιχεία εντελώς διαφορετικά μεταξύ τους που μπορούσαν να με βοηθήσουν για να εκπληρώσω αυτό το στόχο. Uno era de carácter puramente literario. Το ένα στοιχείο είχε χαρακτήρα εντελώς λογοτεχνικό. Y estaba alrededor de cómo crear una estructura para esta novela que permitiera que el lector se sintiera atrapado por una historia cuyo desenlace conocía, pero que quería saber cómo se llegaba a él. Και ήταν πώς να φτιάξω τη δομή του μυθιστορήματος αυτού, που λέει μια ιστορία που ο αναγνώστης την ξέρει, αλλά το μυθιστόρημα έχει τέτοια δομή που να εχμαλωτίζει τον αναγνώστη και παρά το ότι ξέρει το τέλος να συνεχίζει να διαβάζει. Y trabajé mucho en ese sentido. Por ejemplo, en el capítulo que leyó Anteos se ve una de las estrategias que utilicé. Και δούλεψα πολύ σε αυτό το σημείο. Για παράδειγμα, στο κεφάλαιο που διάβασε ο Αντέος για τη δολοφονία του Τρότσκι, φαίνεται η στρατηγική την οποία ακολούθησα. Que fue dilatar el momento que el lector sabía que iba a llegar, pero no sabía cómo iba a llegar. Που ήταν να καθυστερώ τη στιγμή την οποία ο αναγνώστης ήξερε πώς θα ερχόταν, αλλά δεν ήξερε πώς θα ερχόταν. Y el otro elemento ya tiene un carácter más conceptual. Και το άλλο στοιχείο είχε ένα χαρακτήρα πιο πολύ ενιακό. Y es que esta tenía que ser una novela escrita desde Cuba por un cubano que vivía en Cuba y con una perspectiva cubana. Γιατί ήταν ένα μυθιστόρημα γραμμένο στην Κούβα από ένα Κουβανό που ζει στην Κούβα και θα είχε μια οπτική γωνία καθαρά κουβανική. Porque en esa historia universal hay también una historia generacional, nacional y personal que era la que podía ser diferente el modo de recibir o de contar esta historia. Γιατί σε αυτό το μυθιστόρημα υπήρχε και ένα στοιχείο που είχε να κάνει με τις γενναίες, ένα στοιχείο προσωπικό και ένα στοιχείο εθνικό που καθόριζε το πώς θα μπορούσε κανείς να διηγηθεί αυτή την ιστορία. El hecho de haber descubierto en algún momento, que no lo puedo precisar, que Ramón Mercader había vivido y muerto en Cuba, fue uno de los detonantes de esta novela.
Το γεγονός ότι κάποια στιγμή ανακάλυψε, κάποια στιγμή που δεν θυμάμαι ποια ήταν, ανακάλυψε ότι ο Ραμόν Μερκαδέρ είχε ζήσει και είχε πεθάνει στην Κούβα, ήταν αυτό το οποίο πυροδότησε αυτή τη νέα ιδέα για το μυθιστόρημα. Creo que para cualquier persona, cuando se habla de Trotsky y del asesinato de Trotsky, se está hablando de algo que ocurrió en la historia, que ocurrió en un pasado bastante remoto. Πιστεύω ότι ο καθένας όταν ακούει για τον Τρότσκι ή για τη δολοφονία του Τρότσκι σκέφτεται ένα γεγονός που συνέβη στην ιστορία, κάπου μακριά στο παρελθόν. Bueno, pues cuando yo tenía estos 20, 25 años, Ramón Mercader andaba caminando por las calles de La Habana con dos galgos rusos. Αλλά όταν εγώ ήμουν 20-25 χρονών, ο Ραμόν Μερκαδέρ περπατούσε στους δρόμους της Αβάνας μαζί με δύο ρώσικα κυνηγόσκυλα. En el sentido histórico es como ver un dinosaurio vivo caminando por algún lugar. Η ιστορική αίσθηση ήταν σαν να βλέπει κανείς ένα δεινόσαυρο να περπατάει σε ένα μέρος. Pero en el sentido humano era la constatación de que este hombre había cumplido una misión. Υπήρχε όμως και το ανθρώπινο στοιχείο ότι αυτός ο άνθρωπος είχε εκπληρώσει μια αποστολή Y que por el cumplimiento de esa misión había sido gratificado por un país que era la Unión Soviética. Και ότι για αυτή την εκπλήρωση αυτής της αποστολής είχε δεχτεί τις ευχαριστίες μιας χώρας της Σοβιετικής Ένωσης. El hecho de poder sentir esa posibilidad de que en algún momento de mi vida pude haberme cruzado en una calle de La Habana con el asesino de Trotsky realmente fue algo que me conmovió. Αυτή η αίσθηση ότι μπορούσα κάποια στιγμή που ήμουν νέος να έχω διασταυρωθεί στους δρόμους της Αβάνας με το δολοφόνο του Τρότσκι ήταν κάτι το οποίο με συγκίνησε, με συγκλώνησε. Incluso tal vez pudo ocurrir o tal vez ocurrió ese encuentro. Θα μπορούσε αυτή η συνάντηση να είχε συμβεί ή ακόμα και να συνέβη όντως. Pero si ocurrió primero, yo no sabía que ese hombre era Ramón Mercader y segundo, no sabía quién era Ramón Mercader. Αν όμως συνέβη, πρώτον εγώ δεν ήξερα ότι αυτός ο άνθρωπος ήταν ο Ραμόν Μερκαδέρ και δεύτερον δεν ήξερα ποιος ήταν ο Ραμόν Μερκαδέρ. En Cuba, respecto a la figura de Trotsky, se siguió la misma política que en la Unión Soviética. Η Κούβα όσον αφορά τη φιγούρα του Τρότσκι, τη μορφή του Τρότσκι, ακολούθησε την ίδια πολιτική που ακολούθησε και η Σοβιετική Ένωση. Sobre Trotsky no se hablaba y cuando se hablaba era en términos de un traidor a la revolución. Για τον Τρότσκι δεν μιλούσε κανείς ή αν μιλούσε, τον περιέγραφε με όρους όπως ο προδότης Επανάστασης. Las pocas veces que en la época que yo estudiaba en la universidad se mencionó a Trotsky era para hablar en contra de su pensamiento, de su persona, de su labor. Όταν ήμουν στο πανεπιστήμιο, τις ελάχιστες φορές που μίλησε κάποιος για τον Τρότσκι ήταν για να μιλήσει εναντίον του προσώπου του, της σκέψης του, της δουλειάς του. Y eso, por lo general, provoca una cierta curiosidad en las personas que somos curiosos. Και αυτό γενικά προκαλεί περιέργεια στους ανθρώπους που είμαστε περίεργοι. Yo recuerdo que fui en algún momento a la biblioteca central de la Universidad de La Habana a buscar algún libro de Trotsky o sobre Trotsky. Θυμάμαι ότι κάποια στιγμή πήγα στην κεντρική βιβλιοθήκη της Αβάνας για να αναζητήσω ένα βιβλίο του Τρότσκι ή για τον Τρότσκι. Y encontré que había dos libros sobre Trotsky. Και βρήκα ότι υπήρχαν δύο βιβλία για τον Τρότσκι. Uno se llamaba Trotsky el traidor y otro Trotsky el renegado. Το ένα λεγόταν Τρότσκι ο προδότης και το άλλο Τρότσκι αποστάτης. Eran libros publicados por una editorial soviética de lenguas extranjeras que se llamaba Editorial Progreso. Ήταν βιβλία που είχε εκδώσει ένα σοβιετικό οίκος σε ξένες γλώσσες, βιβλία για ξένες γλώσσες που λεγόταν εκδοτικός οίκος η Πρόοδος. Y lo más curioso es que siempre eran libros escritos por un colectivo de autores. Και το πιο περίεργο ήταν ότι ήταν βιβλία πάντα γραμμένα από μια ομάδα συγγραφέων. En uno de estos libros, esto lo leí años después, ya cuando estaba preparando la novela. Σε ένα από αυτά τα βιβλία, ένα βιβλίο που το διάβασα χρόνια μετά όταν ετοίμαζα το μυθιστόρημα, descubrí que Trotsky es el segundo caso en la historia de que un hombre desaparece porque se va al cielo.
ανακάλυψε ότι ο Τρότσκι ήταν η δεύτερη περίπτωση στην ιστορία που ένας άνθρωπος εξαφανίζεται γιατί ανεβαίνει στους ουρανούς. En ese libro se cuenta que Trotsky estaba en México, en Coyoacán, y que estaba colaborando con la embajada alemana, dándole información sobre la Unión Soviética. Αυτό το βιβλίο λέει ότι ο Τρότσκι ήταν στο Μεξικό, στο Κογιοακάν, και ότι συνεργαζόταν με τη γερμανική πρεσβεία, δίνοντας πληροφορίες για τη Σοβιετική Ένωση. Lo cual ya era el colmo de las traiciones a las que podía llegar Trotsky. Που ήταν βεβαίως η κορυφαία προδοσία στην οποία μπορούσε να φτάσει ποτέ ο Τρότσκι. Terminaba ese capítulo y el capítulo siguiente comenzaba con la historia del trotskismo en América Latina a partir de 1941. Τελείωνε αυτό το κεφάλαιο και το επόμενο κεφάλαιο ήταν για τον τροτσκισμό στη Λατινική Αμερική από το 1941 και μετά. La única conclusión que podía llegar era que Trotsky se había levitado y se había ido al cielo. Το μόνο που θα μπορούσε, συμπέρασμα που θα μπορούσε να βγάλει κανείς ανάμεσα σε αυτά τα δύο κεφάλαια είναι ότι ο Τρότσκι κάποια στιγμή αναλήφθηκε στους ουρανούς. Esa curiosidad fue la que me llevó la primera vez que estuve en México a visitar la casa de Trotsky en Coyoacán. Αυτή η περιέργεια με έκανε την πρώτη φορά που πήγα στο Μεξικό να επισκεφθώ το σπίτι του Τρότσκι στο Κογιοακάν. Fui a un lugar donde había vivido un hombre del que yo conocía muy poco todavía en esa época. Πήγα σε ένα μέρος, σε έναν τόπο που είχε ζήσει ένας άνθρωπος, τον οποίο εγώ γνώριζα πάρα πολύ λίγο εκείνη την εποχή. Eso ocurrió en octubre de 1989. Αυτό συνέβη τον Οκτώβριο του 1989. Y yo sentí realmente una gran conmoción cuando vi este lugar con esas murallas, esas torres de vigilancia que tuvieron que construir porque sabían que Stalin lo iba a matar. Και ένιωσα πολύ μεγάλη συγκίνηση όταν είδα αυτές τις ψηλές μάντρες, αυτούς τους πύργους για τη φρουρά που είχαν φτιάξει, επειδή γνώριζαν πως ερχόντουσαν να το σκοτώσουν. Y a pesar de toda esa protección, el propio Trotsky lo dijo y fue la realidad, la mano de Stalin llegó hasta allí y lo asesinaron. Και παρά όλη αυτή την προστασία, ο ίδιος ο Τρότσκι το είχε πει και είχε δίκιο, το χέρι του Στάλιν έφτασε μέχρι εκεί. Ese desconocimiento de quién había sido Trotsky, cuál había sido la obra de Trotsky y las culpas de Trotsky. Las obras y las culpas. Είχα λοιπόν αυτή την άγνοια για το ποιο ήταν το έργο και οι ενοχές του Τρότσκι. Y el hecho de que su asesino hubiera vivido en Cuba fueron elementos que me ayudaron a empezar a pensar en esta historia. Και το γεγονός ότι ο δολοφόνος του Τρότσκι είχε ζήσει στην Κούβα ήταν τα στοιχεία τα οποία με οδήγησαν να αρχίσω να σκέφτομαι να γράψω το μυθιστόρημα. Pero creo que el elemento decisivo para poder escribir esta novela fue la información. Πιστεύω όμως πως το αποφασιστικό στοιχείο για να μπορέσω να γράψω αυτό το μυθιστόρημα ήταν οι πληροφορίες. En el mundo completo, las personas teníamos un conocimiento muy parcial de esta historia, en todo el mundo, no solamente en Cuba. Σε όλο τον κόσμο, όχι μόνο στην Κούβα, όλοι οι άνθρωποι είχαν μια πολύ μερική γνώση αυτών των γεγονότων για τη δολοφονία του Τρότσκι. Si alguien hubiera intentado escribir esta novela en los años 80, no hubiera podido hacerlo porque la información que yo manejo no existía en los años 80. Αν κανείς είχε προσπαθήσει να γράψει αυτό το μυθιστόρημα τη δεκαετία του 80, δεν θα είχε καταφέρει να το γράψει, γιατί δεν είχε στα χέρια του τις πληροφορίες τις οποίες έχω τώρα εγώ στα χέρια μου. El gran periodista polaco Rujar Kapuczynski tiene una imagen matemática muy importante para entender esa situación. Ο γνωστός Πολωνός δημοσιογράφος Καπουσίνσκι δίνει μια μαθηματική εικόνα για να καταλάβει κανείς αυτή την κατάσταση. Y él dice que en los años 80 creíamos tener un conocimiento de la totalidad de la historia soviética. Λέει ότι τη δεκαετία του 80, ο Καπουσίνσκι, τη δεκαετία του 80, πιστεύαμε πως είχαμε μια γνώση για την Σοβιετική Ένωση που ήταν πλήρης. Sin embargo, en los años 90 descubrimos que solamente conocíamos un 10%, que un 90% estaba oculta en los archivos que existían en Moscú. Ωστόσο, την επόμενη δεκαετία του 90 καταλάβαμε πως αυτά που ξέραμε ήταν το 10% και το υπόλοιπο 90% ήταν κρυμμένο στα αρχεία της Μόσχας. Un ejemplo muy evidente en esta novela tiene que ver con la presencia soviética durante la Guerra Civil Española.
Ένα πολύ φανερό, εμφανές παράδειγμα σε αυτό το μυθιστόρημα έχει να κάνει με την σοβιετική παρουσία στη διάρκεια του Ισπανικού εμφυλίου. Toda la historia de esa relación entre la Unión Soviética y la República ha sido reescrita a partir de la apertura de los archivos de Moscú. Όλη αυτή η ιστορία της σχέσης ανάμεσα στη Σοβιετική Ένωση και την Ισπανική Δημοκρατία ξαναγράφτηκε μετά το άνοιγμα των αρχείων της Σοβιετικής Ένωσης. Pero sin embargo, en esos archivos ocurrió algo muy interesante relacionado con esta novela. Παρ' όλα αυτά, στα αρχεία αυτά συνέβη κάτι πολύ ενδιαφέρον που έχει σχέση με αυτό το μυθιστόρημα. Y es que no apareció, hasta ahora, no ha aparecido ningún documento relacionado con la preparación del asesinato de Trotsky. Και αυτό είναι ότι σε όλο το αρχείο μέχρι στιγμής δεν έχει εμφανιστεί κανένα ντοκουμέντο που να έχει σχέση με την προετοιμασία της δολοφονίας του Τρότσκι. Y la razón es que Stalin, que era quien recibía toda esa documentación, porque era el que dirigía la operación del asesinato de Trotsky, Και η αιτία είναι ότι ο ίδιος ο Στάλιν, ο οποίος δεχόταν όλα αυτά, λάμβανε όλα αυτά τα ντοκουμέντα, ήταν αυτός ο οποίος οργάνωνε και διεύθυνε την προετοιμασία της δολοφονίας του Τρότσκι. periódicamente quemaba toda esa documentación para que nunca hubiera datos factuales sobre el asesinato de Trotsky. Περιοδικά έκαιγε αυτά τα ντοκουμέντα, ώστε ποτέ να μην μπορούν να βρεθούν στοιχεία για την προετοιμασία της δολοφονίας του Τρότσκι. Δηλαδή όλο αυτό το κομμάτι με την προετοιμασία του δολοφόνου είναι όλο μυθοπλασία. Esa falta de información, y ahora respondo de esta manera a la pregunta de Anteos. Esta falta de información, y con esto voy a responder. Θα απαντήσω τώρα στην ερώτηση αυτή του Αντέου. Υπάρχει λοιπόν αυτή η έλλειψη των ντοκουμέντων. Me obligó a trabajar con mucho cuidado la creación del personaje de Ramón Mercader. Με οδήγησε να δουλέψω με πολύ μεγάλη προσοχή στην αποτύπωση του χαρακτήρα του Ραμόν Μερκαδέρ. Ramón Mercader es un hombre que está en la historia, pero es un hombre sin historia. Ο Ραμόν Μερκαδέρ είναι ένας άνθρωπος ο οποίος δράσει στην ιστορία, αλλά είναι ένας άνθρωπος χωρίς ιστορία. De Ramón Mercader se pudo reconstruir después con cierta exactitud elementos de su vida hasta el momento en que participa en la Guerra Civil Española. Για την ζωή του Ραμόν Μερκαδέρ μπόρεσα να συγκροτήσω, να συνθέσω στοιχεία για τη ζωή του με κάποια σχετική ακρίβεια μέχρι τη στιγμή που αρχίζει να συμμετέχει στο Ισπανικό εμφύλιο. Y si se reconstruyó esa vida de Ramón Mercader y si hay algunos datos posteriores históricos comprobados, se debe a que Ramón Mercader fue el asesino de Trotsky. Και αν υπάρχουν κάποια στοιχεία, αν καταφέραμε να βρούμε κάποια στοιχεία για αυτά τα βιογραφικά στοιχεία του Mercader, αυτό οφείλεται στο ότι αυτός ο άνθρωπος έγινε μετέπειτα δολοφόνος του Τρότσκι. En el mismo momento en que Mercader está en México preparándose para matar a Trotsky, había alrededor de otros 5 españoles que podían cumplir también esa misión. Την εποχή που ο Mercader ήταν στο Μεξικό και προετοιμαζόταν για την δολοφονία του Τρότσκι, υπήρχαν άλλοι 5 Ισπανοί που προετοιμάζονταν και είχαν τη δυνατότητα να είναι αυτοί οι εκτελεστές του Τρότσκι. De esos españoles hay uno que se ha sabido el nombre en clave que utilizaba, el nombre de Felipe. Από αυτούς τους Ισπανούς υπάρχει ένας που είναι γνωστό το όνομα, το κωδικό που χρησιμοποιούσε και λεγόταν Φελίπε. Hasta hoy no se ha sabido la verdadera identidad de este personaje que se llamaba Felipe. Μέχρι στιγμής όμως δεν έχει γίνει γνωστή μέχρι σήμερα η πραγματική ταυτότητα αυτού του ανθρώπου που λεγόταν Φελίπε. Por lo tanto, es muy probable que si Jacques Mornar no hubiera asesinado a Trotsky, nunca hubiéramos sabido quién era Jacques Mornar. Έτσι είναι πολύ πιθανό, αν ο Ζακ Μορνάρ δεν ήταν αυτός που είχε σκοτώσει τον Τρότσκι, ποτέ δεν θα είχαμε μάθει σήμερα, δεν μαθαίναμε σήμερα ποιος ήταν ο Ζακ Μορνάρ. Yo tuve entonces que construir a partir de informaciones de la época una parte de la vida posible de Ramón Mercader. Ήμουν λοιπόν αναγκασμένος από τα στοιχεία για την εποχή να ανασυνθέσω μια πιθανή ζωή του Ραμόν Μερκαδέρ. Uno de esos momentos es precisamente el entrenamiento que recibe en Moscú para convertirse en Jacques Mornar.
Μία από αυτές τις στιγμές είναι η εκπαίδευσή του στη Μόσχα, όπου εκπαιδεύεται για να μετατραπεί στον Ζακ Μορνάρ. Hay un historiador, un joven historiador catalán que estuvo a verme en La Habana porque quiere escribir una biografía sobre Mercader. Υπάρχει ένας νέος Καταλανός ιστορικός, ο οποίος ήρθε να με δει στην Αβάνα και ήθελε να γράψει μια βιογραφία του Ραμόν Mercader. Y él dice que él va a tratar de demostrar, porque es posible tener algunos documentos, que Ramón Mercader nunca fue a prepararse a Moscú. Και είπε ότι μπορεί να αποδείξει με κάποια ντοκουμέντα ότι ίσως ο Ραμόν Mercader δεν πήγε ποτέ να προετοιμαστεί στη Μόσχα. Y cuando conversamos y hablamos de este tema, yo le dije que me parecía perfecto que él pudiera demostrar que Ramón Mercader no había estado en una preparación especial para convertirse en Jacques Mornar. Και όταν συζητάγαμε, εγώ του είπα ότι θα μου φόταν τέλειο να μπορέσει να αποδείξει αυτός ότι ο Ραμόν Mercader δεν πήγε ποτέ να κάνει μια ειδική προετοιμασία για να μετατραπεί σε Ζακ Μορνάρ. Pero le iba a costar mucho trabajo demostrar cómo un soldado que estaba en una trinchera durante la Guerra Civil Española, luchando como un miliciano más. Του είπα όμως ότι θα ήταν πάρα πολύ δύσκολο να αποδείξει πως ένας απλός στρατιώτης που πολεμούσε σε ένα χαράκωμα στον Ισπανικό εμφύλιο, όπως σαν ένα οποιοδήποτε άλλος μέλος των πολιτοφυλακών, podía aparecer unos meses después en París convertido en una persona que se llamaba Jacques Mornar y que era completamente distinta a ese miliciano que estaba en una trinchera. Πώς λοιπόν θα μπορούσε αυτός ο άνθρωπος σε μερικούς μήνες να εμφανιστεί στο Παρίσι ως Ζακ Μορνάρ, ως ένας άνθρωπος εντελώς διαφορετικός από εκείνον τον στρατιώτη που πολεμούσε στο χαράκωμα. Yo creo que por mucho talento para transformarse que tenga una persona, es muy difícil llegar a ese nivel de transformación que sufrió Ramón Mercader para convertirse en Jacques Mornar. Εγώ πιστεύω ότι όσο πολλά ταλέντα και να έχει κάποιος για να μεταμορφώνεται, είναι πάρα πολύ δύσκολο κάποιος άνθρωπος απλώς να μεταμορφωθεί όπως ο Mercader μετατράπηκε στον Ζακ Μορνάρ. Además, en la preparación del asesinato de Trotsky, ya con Ramón Mercader como centro de ese complot. Επιπλέον, η προετοιμασία της δολοφονίας του Τρότσκι με τον Ραμόν Mercader ως επίκεντρο αυτής της συνωμοσίας. Hay un juego de posibilidades tan perfecto que únicamente puede ser el fruto de una preparación muy cuidadosa. Σε αυτήν λοιπόν την προετοιμασία υπάρχουν πάρα πολλά στοιχεία που μπορεί να είναι προϊόν μόνο μιας πολύ προσεκτικής προετοιμασίας. Que alguien haya sido capaz de ver en ese soldado que estaba en una trinchera cerca de Moscú al hombre que 4 años después podía matar a Trotsky es realmente un juego de ajedrez de muy larga visión. Το να μπορεί κάποιος να δει σε αυτόν τον στρατιώτη που πολεμούσε ένα χαράκωμα έναν άνθρωπο ο οποίος μετά από 4 χρόνια θα ήταν αυτός ο οποίος θα δολοφονήσει τον Τρότσκι, είναι ένα παιχνίδι σκακιού που απαιτεί μια πολύ οπτική, να έχει πολύ καλή οπτική στο μέλλον, να βλέπει πολύ μακριά στο μέλλον. Es decir, ahí es muy difícil que haya habido obra de la casualidad. Είναι πάρα πολύ δύσκολο για να έχει συμβεί μόνο από τύχη. Y para terminar, el razonamiento que venía haciendo, y bueno, después pasar a la parte de las preguntas, la parte cubana de la historia. Και για να τελειώσω, για να περάσουμε τις ερωτήσεις, θα πω μερικά πράγματα για το κουβανέζικο μέρος της ιστορίας. Si esta historia funcionara como una novela histórica en que se contara el asesinato de Trotsky por parte de Ramón Mercader, sería una novela muy diferente a esta. Αν αυτό το μυθιστόρημα ήταν ένα ιστορικό μυθιστόρημα το οποίο διηγιόταν τη δολοφονία του Τρότσκι από τον Ραμόν Mercader, θα ήταν ένα πάρα πολύ διαφορετικό μυθιστόρημα. Esta es una novela que parte y llega a una experiencia personal, generacional cubana. Αυτό όμως είναι ένα μυθιστόρημα το οποίο εκκινεί και ξαναφτάνει σε μια εμπειρία προσωπική, σε μια εμπειρία της γενιάς μου στην Κούβα. El personaje de Iván, el personaje cubano que recibe esta historia y que la transmite al lector, es fundamental en ese sentido. Ο Κουβανέζος, ο χαρακτήρας, ο Ιβάν, ο άνθρωπος ο οποίος γίνεται δέκτης και μετά μεταδίδει αυτή την ιστορία,
είναι ένας χαρακτήρας θεμελιώδης για αυτό το μυθιστόρημα. El lector puede tener más o menos simpatía por el personaje de Trotsky en la novela. Ο αναγνώστης μπορεί να έχει περισσότερη ή λιγότερη συμπάθεια για το πρόσωπο του Τρότσκι στο μυθιστόρημα. Puede sentir desprecio o incluso puede sentir compasión por Ramón Mercader. Για τον Ραμόν Μερκαδέρ μπορεί να νιώθει περιφρόνηση ή συμπόνια. Pero en el caso de Iván, creo que el lector únicamente puede sentir una simpatía que está teñida de una melancolía, de una tristeza por el destino de este personaje. Για τον Ιβάν όμως, το μοναδικό που μπορεί να νιώθει ο αναγνώστης πιστεύω πως είναι μια συμπάθεια γεμάτη με μελαγχολία και θλίψη για τη μοίρα αυτού του ανθρώπου. Los otros dos personajes, con cada uno con sus características, tomó decisiones importantes en su vida. Οι άλλοι δύο χαρακτήρες, ο Τρότσκι και ο Μερκαδέρο, κάθε ένας από την σκοπιά του, πήραν αποφάσεις πολύ σημαντικές για την εξέλιξη αυτής της ιστορίας. Fueron actores de la historia. Ήταν δρόντα υποκείμενα της ιστορίας. Iván es una víctima de la historia. Ο Ιβάν είναι ένα θύμα της ιστορίας. La historia le cae encima y él nunca tiene posibilidad de tomar decisiones. Η ιστορία πέφτει απάνω του, τον πλακώνει και ποτέ δεν είναι σε θέση να πάρει αποφάσεις. Y esa no es solamente la historia de un personaje, es la historia de una generación. Και αυτό δεν είναι ιστορία μόνο ενός προσώπου, είναι ιστορία μιας ολόκληρης γενιάς. Es la generación a la que yo pertenezco, la generación que ha tenido la experiencia de vivir en Cuba en estos años. Είναι η ιστορία της δικής μου γενιάς, της γενιάς που έζησε στην Κούβα εκείνα τα χρόνια. Que participamos en un momento del proyecto revolucionario, incluso con cierto romanticismo. Που συμμετείχαμε σε κάποια στιγμή στο παραστατικό σχέδιο, ακόμα και με έναν βαθμό ρομαντισμού. Y después fuimos viendo cómo todo aquello desaparecía y nos quedábamos absolutamente sin nada. Και είδαμε πώς αυτό σιγά σιγά εξαφανιζόταν και μέναμε χωρίς τίποτα. En los años 90, la situación de las personas normales de Cuba, como soy yo, a pesar del oficio que tengo, Τη δεκαετία του 90 η ζωή των απλών ανθρώπων στην Κούβα, όπως και εγώ, παρά το επάγγελμα που κάνω, fue tan crítica que llegamos a decir que nada más que existían en Cuba realmente tres problemas. Ήταν τόσο κρίσιμη που είχαμε φτάσει να λέμε πως στην Κούβα υπάρχουν πραγματικά τρία προβλήματα. El desayuno, el almuerzo y la comida. Το πρωινό, το μεσημεριανό και το βραδινό. La crisis de nosotros fue una crisis dura de verdad. Η δικιά μας κρίση ήταν μια κρίση σκληρή, αληθινά σκληρή. Yo sé que hablarle de dureza de crisis a un país como Grecia puede ser casi que un pecado, pero hay crisis y crisis. Ξέρω ότι να μιλάω για κρίση σε μια χώρα όπως η Ελλάδα μπορεί να θεωρηθεί σχεδόν αμαρτία. Υπάρχουν όμως κρίσεις και κρίσεις. Hubo un momento en el que incluso se habló de un proyecto que se llamaba Opción Cero. Μάλιστα κάποια στιγμή υπήρχε και αυτό που θα λέγαμε αυτό που ονομάζαμε επιλογή 0. Que era cero combustible, cero transporte y cero comida. Που ήταν 0 καύσιμα, 0 μεταφορικά μέσα, 0 φαγητό. Y ya se había hecho un plano, un mapa de la distribución de a qué lugares del interior del país, del campo, iban a ir a vivir las personas de las ciudades. Και είχε φτιαχτεί και ένας χάρτης σε ποια μέρη του κάμπου θα πήγαινε να ζήσουν οι άνθρωποι από τις πόλεις. Se iban a quedar vacías las ciudades y las personas iban a retroceder a la comunidad primitiva. Θα άδειαζαν οι πόλεις και οι άνθρωποι από τις πόλεις θα επέστρεφαν στις κοινότητες τους. Íbamos a ser como los indígenas que encontró Colón cuando llegó a Cuba, colectores, cazadores y recolectores. Θα φτάνουμε στην κατάσταση που συνάντησε ο Κολόμπος όταν ήρθε στην Κούβα, κυνηγοί και συλλέκτες, τροφοσυλλέκτες. Lo que en los ríos cubanos había suficiente pescado para 20.000 indios, no para 8 millones o 10 millones de personas. Βέβαια, στα ποτάμια της Κούβας υπήρχαν αρκετά ψάρια για 20.000 Ινδιάνους, όχι για 8 εκατομμύρια Κουβανούς. Estuvimos al borde de llegar a la opción cero. Ήμασταν στο όριο του να φτάσουμε στην επιλογή 0.
Y esa fue una experiencia que mi generación vivió de una manera especialmente dramática. Και αυτή είναι μια κατάσταση την οποία η γενιά μου την έζησε με έναν τρόπο εξαιρετικά δραματικό. Porque no solamente era lo que ocurría con nosotros mismos, Γιατί δεν είχε να κάνει μόνο με αυτό που συνέβαινε σε εμάς τους ίδιους, sino lo que ocurría con nuestros hijos. Era el momento en que mi generación tenía 30 años y tenía hijos de 4 o 5 años. αλλά είχε να κάνει και με αυτό που θα συνέβαινε στα παιδιά μας. Η γενιά μου ήταν 30 χρονών και είχε παιδιά 4-5 χρονών. Y todo esto yo trato de reflejarlo en la vida de Iván, en la vida cotidiana de Iván. Και όλο αυτό προσπαθώ εγώ να το αναστοχαστώ μέσα από την καθημερινή ζωή του Ιβάν. Como resultado de ese sueño utópico que se vivió en el siglo XX. Ως αποτέλεσμα αυτού του ουτοπικού ονείρου που έζησε ο κόσμος στη δεκαετία του 20. Un sueño utópico que se pervirtió. Ένα ουτοπικό όνειρο που διαστράφηκε. Y que tuvo uno de sus momentos más simbólicos de perversión justamente en el asesinato de Trotsky. Και μία από τις πιο εμβληματικές συμβολικές στιγμές της διαστροφής αυτής ήταν ακριβώς η δολοφονία του Τρότσκι. Μάλιστα. Έχει ήδη απαντήσει στις περισσότερες. Ήθελα να ρωτήσω ακόμα ένα-δύο πράγματα. Είναι σαφές στο βιβλίο ότι ο Μερκαντέρ ήταν μία μηχανή, μία τέλεια μηχανή, καλολαδωμένη φωνική μηχανή. Παρ' όλα αυτά, έχει κάποιες στιγμές που αναρωτιέται, αν περνάει κάποιες στιγμές κρίσης, αναρωτιέται αν αυτό που πάει να κάνει είναι σωστό κτλ. Εκεί είναι δύο πράγματα που τον σηκώνουν. Το ένα είναι η συλλογική πίστη σε αυτή την ουτοπία και το δεύτερο είναι κατά κάποιο τρόπο η αρρώστια εκείνης της εποχής. Η ίδια η εποχή τον σπρώχνει να πάει σε αυτό το έγκλημα. Ήθελα την άποψή του για αυτό το πράγμα. También algunos momentos que está en crisis como un hombre. Entonces hay dos cosas que lo empujan para hacer el asesinato. Primero, su fe en la utopía y segundo, la época misma, el contexto de la época misma que lo empujan a eso. Sí, está muy claro la fe y el fanatismo de un hombre como Ramón Mercader. Ναι, είναι πάρα πολύ σαφής, πολύ φανερή η πίστη και ο φανατισμός ενός ανθρώπου όπως ο Ραμόν Μερκαντέρ. Pero no se puede nunca olvidar el contexto en que vivió este personaje. Ωστόσο, δεν μπορούμε ποτέ να ξεχνάμε τα συμφραζόμενα μέσα στα οποία έζησε αυτός ο άνθρωπος. Yo creo que la década del 30 del siglo XX fue uno de los momentos más terribles que ha vivido la humanidad. Πιστεύω ότι η δεκαετία του 30 του περασμένου αιώνα ήταν μια από τις πιο τρομερές περιόδους στις οποίες έζησε η ανθρωπότητα. Porque las personas inteligentes que participaban de la vida pública se vieron en una disyuntiva terrible. Γιατί οι άνθρωποι, οι ευφύς άνθρωποι που συμμετείχαν στην πολιτική ζωή βρέθηκαν μπροστά σε ένα τρομακτικό δίλημμα. Para ser revolucionario había que serlo según la forma en que lo pedía Stalin. Για να είναι κανείς επαναστάτης, όφιλε να το κάνει με τον τρόπο τον οποίο απαιτούσε ο Στάλιν. Todo esto se canalizaba a través de la Tercera Internacional y la manera en que incidía, influía y decidía sobre los partidos comunistas. Αυτό περνούσε μέσα από την Τρίτη Διεθνή και μέσα από την οποία από εκεί περνούσαν αποφάσεις και γινόταν όλη η επιρροή στα κομμουνιστικά κόμματα. Y si uno tenía cualquier desacuerdo con esa política, se convertía inmediatamente en un fascista contrarrevolucionario. Και αν κανείς είχε μια οποιαδήποτε διαφωνία με αυτή την πολιτική, αμέσως μετατροπόταν σε φασίστα ή αντεπαναστάτη. Aunque no tuviera ninguna relación con el fascismo o el nazismo. Ακόμα και αν δεν έχει καμία σχέση με τον φασισμό ή τον ναζισμό. Las opciones de los individuos de izquierda se redujeron al mínimo. Οι επιλογές των ανθρώπων της αριστεράς περιορίστηκαν στο ελάχιστο.
Uno de los casos más representativos de cómo funcionó esto es precisamente el de George Orwell. Μία από τις πιο χαρακτηριστικές περιπτώσεις του πώς λειτουργήσε όλο αυτό είναι η περίπτωση του συγγραφέα George Orwell. Orwell era una persona con una militancia en la izquierda británica que era muy importante en esos momentos de los años 30. Ο Orwell ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος συμμετείχε οργανικά στην Βρετανική αριστερά, η οποία ήταν πάρα πολύ σημαντική εκείνη την εποχή, τη δεκαετία του 30. Va a España, se enrola como miliciano en la guerra civil y le toca participar con el grupo del Partido Obrero Unificado Catalán, el PUM, de Andreu Nin. Πηγαίνει λοιπόν στην Ισπανία, συμμετέχει στις πολιτοφυλακές και συμμετέχει στο PUM, το κόμμα το οποίο ηγέτης ήταν ο Αντρέου Νιν. Y la casualidad lo hace ser testigo de las purgas que los asesores soviéticos llevaban a cargo en contra del PUM por considerarlo un partido pro-trotskista. Και το φέρνει η τύχη να είναι παρόν σε καθαρίσεις που κάνει το Κομμουνιστικό Κόμμα εναντίον του PUM, επειδή το θεωρεί κόμμα φιλοτροτσκιστικό. Esas purgas, bueno, tuvieron enfrentamientos violentos e incluso terminaron con el asesinato del líder de ese grupo, Andreu Nin. Και αυτές οι συγκρούσεις που φτάσανε μέχρι ένοπλες αντιπαραθέσεις κατέληξαν στη δολοφονία του ηγέτη του PUM, του Αντρέου Νιν. Orwell fue testigo de esos acontecimientos y decide salir de España porque se da cuenta, no puede precisar bien, pero se da cuenta de que hay algo que está funcionando mal. Ο Orwell λοιπόν αποφασίζει να φύγει από την Ισπανία, διότι αντιλαμβάνεται, δεν μπορεί να το καθορίσει ακριβώς, αλλά αντιλαμβάνεται ότι υπάρχει κάτι που δεν πάει καλά. Y escribe uno de los testimonios más conmovedores sobre la guerra civil, que es el libro llamado Homenaje a Cataluña. Και γράφει ένα από τα πιο εμβληματικά βιβλία για το Ισπανικό εμφύλιο, τον Φόρο Τιμής στην Καταλωνία. El libro se publica en Inglaterra en el año 1938. Το βιβλίο εκδίδεται στην Αγγλία το 1938. Y en los primeros 10 años vendió 300 ejemplares. 300. En 10 años. Και τα πρώτα 10 χρόνια πούλησε 300 αντίτυπα. Porque la campaña que le hizo el Partido Comunista de que era un libro contrarrevolucionario que contaba una historia deformada de lo que ocurría en la guerra civil fue tan fuerte que apenas se vendieron 300 ejemplares del libro. Ήταν τόσο τρομακτική η καμπάνια εναντίον του που έκανε το Κομμουνιστικό Κόμμα, λέγοντας ότι είναι ένα αντιεπαναστατικό βιβλίο, που σε 10 χρόνια πούλησε μόνο 300 αντίτυπα. La vida de una persona, la vida de un escritor, la vida de un intelectual o de cualquier persona podía ser muy difícil si caía en esas listas negras. Η ζωή ενός διανοουμένου, ενός συγγραφέα, μπορούσε να γίνει πάρα πολύ δύσκολη αν έφερνε τύχη να βρεθεί σε μία από αυτές τις μαύρες λίστες. Y en esas listas negras, por supuesto, estuvieron todos los viejos bolcheviques que hicieron la revolución con Lenin y con Trotsky. Και σε αυτές τις μαύρες λίστες, βεβαίως, υπήρχαν και όλοι οι παλιοί Μπολσεβίκοι που έκαναν την επανάσταση μαζί με τον Λένιν και τον Τρότσκι. A los que no había matado ya, Stalin se dedicó desde el año 36 al 38 a matarlos, pero además a humillarlos con confesiones públicas de que eran fascistas, de que eran traidores. Αυτούς που δεν είχε σκοτώσει ήδη ο Στάλιν, μεταξύ 1936-1938, άρχισε να τους σκοτώνει και αυτούς και πέρα από αυτό να τους ταπεινώνει με ψεύτικες ομολογίες ότι ήταν προδότες και φασίστες. Y con la actitud esa prepotente de el gato que tiene arrinconado al ratón, dejó a Trotsky un poquitico más. Και με αυτή την αναζωνική στάση που έχει η γάτα απέναντι στο ποντίκι το οποίο το έχει στριμώξει, άφησε τον Τρότσκι για ένα μικρό διάστημα ακόμα. Hasta que decidió que era el momento de matarlo. Μέχρι που αποφάσισε ότι είχε έρθει η στιγμή να τον σκοτώσει. Συνηθίζουμε να λέμε ότι... Ναι, μπορείτε. Μας το επιτρέπετε? Γιατί αυτή η επιθετικότητα? Δύο λεπτά. Βεβαίως θα μιλήσετε. Εγώ μία ερώτηση έχω κάνει μόνο. Λοιπόν, παρακαλώ, μιλήστε. Ελάτε, πείτε την ερώτησή σας.
2 λεπτά να έρθει και το μικρόφωνο να σας ακούσει ο κόσμος. 2 λεπτά. Θα ήταν δυνατόν, αν δεν επενέβαιναν τότε στα ελληνική, στην Ισπανία, να κερδίσουν οι Ισπανοί την Επανάσταση. Έλα, παρακαλώ, παιδιά. Εντάξει. 2 λεπτά. Los republicanos no ganaron la guerra, pero no ganaron. Pregunta si cree que me parece que Πάντως αν είναι θέμα Τρότσκι γίνεται αυτό το πράγμα. Ο Τρότσκι, όπως βλέπετε, είναι ένα πολύ ζωντανό πρόσωπο ακόμα και σήμερα. Pero es una pregunta lo que él hace. Es una pregunta lo que él hace. Que si no intervienen los soviéticos, si los republicanos no hubieran ganado la guerra. Pero los republicanos no ganaron la guerra. Que yo sepa, los republicanos no ganaron la guerra. Εν πάση περιπτώσει, οι δημοκρατικοί δεν κέρδισαν τον πόλεμο. Esto ni siquiera con la ayuda de la Unión Soviética, que fue real. Ούτε ακόμα και με τη βοήθεια της Σοβιετικής Ένωσης, η οποία ήταν πραγματική. No sé si el señor sabe que todas las armas que los soviéticos mandaron a España fueron cobradas con el tesoro español que salió de España hacia Moscú. Όλα τα όπλα που έστειλαν οι Σοβιετικοί στην Ισπανία ήταν όπλα που αγοράστηκαν από το χρυσό της Ισπανίας, τον οποίο τον είχε πάρει η Σοβιετική Ένωση στη Μόσχα. Y que Andreu Nin no fue la única persona asesinada por los asesores soviéticos en España. Ο Αντρέου Νιν δεν ήταν το μοναδικό πρόσωπο το οποίο δολοφονήθηκε από τους συμβούλους των Σοβιετικών στην Ισπανία. Άλλη ερώτηση. Παρακαλώ. 2 λεπτά να πάρετε το μικρόφωνο. Πάει εκεί πρώτα νομίζω και μετά. Νομίζω πάει εκεί πρώτα. 2 λεπτά περιμένω. Καταρχήν θέλω να ευχαριστήσω τον Λεωνάρδο Παδούρα για αυτό το εκπληκτικό βιβλίο που έγραψε. Το έχω διαβάσει πριν από καιρό και πραγματικά είναι ένα από τα καλύτερα βιβλία που έχω διαβάσει τα τελευταία χρόνια. Αυτό που θυμάμαι έντονα είναι ότι προχωρώντας από 3 δρόμους στην εξέλιξη της μυθοπλασίας του, δηλαδή τη ζωή και την προσωπικότητα του Τρότσκι, τον Ισπανικό εμφύλιο και την Κούβα τη δεκαετία του 90, μ' είχε πιάσει μια αγωνία πώς θα καταφέρει αυτά τα 3, από αυτούς τους 3 δρόμους, να καταφέρει να τους δέσει. Κάτι που βέβαια στο τέλος το κάνει με τρόπο αριστοτεχνικό. Αυτό που θέλω να ρωτήσω είναι το εξής. Όσον αφορά τον Τρότσκι, εκτός από τον φυσικό αυτουργό, όπως είπε και ο συγγραφέας, υπήρχε μια ολόκληρη οργάνωση των μυστικών υπηρεσιών του Στάλιν για να οργανωθεί και να έρθει σε πέρας αυτή η δολοφονία. Όταν είχε κρίνει ότι ο Τρότσκι πια δεν του χρειαζόταν και αποφάσισε να τον δολοφονήσει. Μετά την κατάρρευση του υπαρκτού σοσιαλισμού, βγήκαν στο φως διάφορα στοιχεία. Θέλω να ρωτήσω λοιπόν τον κύριο Παδούρα αν έχει υπόψη του τη μαρτυρία του Πάβελ Σουντοπλάτοφ. Ο Πάβελ Σουντοπλάτοφ ήταν στέλεχος των μυστικών υπηρεσιών και μάλλον ήταν αυτός ο οποίος είχε αναλάβει να οργανώσει αυτή τη δολοφονία. Μετά την πτώση του Στάλιν, αποσταλινοποιήθηκε, μπήκε πολλά χρόνια φυλακή, την περίοδο του Χρουτσόφ. Στη συνέχεια βγήκε και ο γιος του μετά το 1990 πήγε στην Αμερική όπου έγινε καθηγητής πανεπιστημίου. Αυτοί λοιπόν οι δυο, ο Πάβελ Σουντοπλάτοφ με τον γιο του, τον καθηγητή, γράψαν ένα βιβλίο το 1994 στην Αμερική, το Special Tasks, που αναφέρονται σε αυτό το θέμα και μάλιστα από όσο ξέρω αυτή την εκδοχή την έχει υιοθετήσει στην Ελλάδα και ο πιο αρμόδιος για αυτά τα θέματα, ο Πάμπλο, στην αυτοβιογραφία του, ο Μιχάλης Ράπτης. Θεωρεί δηλαδή αυτή την εκδοχή ότι είναι η σωστή. Θέλω λοιπόν να ρωτήσω τον κύριο Παδούρα αν έχει υπόψη του αυτή τη μαρτυρία του Σουντοπλάτοφ και τι γνώμη έχει για αυτήν. Ευχαριστώ. Abrieron los archivos y preguntan si si conoce el libro que escribió Pablo Sudoplatov con su hijo, que se llama Special Tasks, y si lo tomaste en cuenta en el libro. Sí, a partir de que se abren los archivos de Moscú
hubo una gran información para poder entender esta historia. Από τη στιγμή που άνοιξαν τα αρχεία της Μόσχας, βρέθηκαν πάρα πολλές πληροφορίες για την ιστορία αυτή. Todavía debe quedar mucha más información que no conocemos y que puede matizar o complejizar todas estas historias que conocemos en estos momentos. Βέβαια, πρέπει να υπάρχουν ακόμα και πολλές άλλες πληροφορίες που δεν έχουν εμφανιστεί και θα μπορέσουν ίσως να συμπληρώσουν αυτά που ξέρουμε μέχρι τώρα. En el caso específico de Sudoplatov, Sudoplatov era uno de los agentes secretos que estaba en la cadena de transmisión que iba desde abajo, desde Mercader y Kotov hasta Stalin. Ο Σουντοπλάτοφ ήταν ένας μέλος των μυστικών υπηρεσιών που ανήκε σε αυτή την αλυσίδα που ξεκινούσε από κάτω από τον Μερκαδέρ και τον Κοτόφ και έφτανε μέχρι τον Στάλιν. Era una cadena que tenía inmediatamente debajo de Stalin a Beria, que era el ministro del Interior, y había otros personajes altos oficiales de la inteligencia soviética, entre ellos Sudoplatov. Ήταν μια αλυσίδα που ξεκινούσε από την κορυφή από τον Στάλιν, από κάτω ακριβώς ήταν ο Μπέρια και υπήρχαν και πολλά πρόσωπα που συμπλήρωναν αυτή την αλυσίδα. Ένας από αυτούς ήταν ο Σουντοπλάτοφ. Pero realmente yo creo que en su libro Sudoplatov aumenta la importancia histórica que realmente él tuvo. Εγώ όμως πιστεύω, και είναι προσωπική μου γνώμη, ότι στο βιβλίο του ο Σουντοπλάτοφ αυξάνει, μεγεθύνει το δικό του ρόλο σε αυτή την ιστορία. Él tuvo más bien un papel de garantizar la organización del complot para asesinar a Trotsky. Αυτός είχε ένα ρόλο να διασφαλίζει το οργανωτικό κομμάτι της συνωμοσίας για το δολοφονία του Τρότσκι. Pero el cerebro verdadero fue sin duda Kotov. Αλλά ο πραγματικός εγκέφαλος ήταν χωρίς αμφιβολία ο Κοτόφ. Este señor que se llamaba realmente Naum Eitigon. Αυτός ο άνθρωπος, ο Κοτόφ, που στην πραγματικότητα λεγόταν Naum Eitigon, pertenecía a una de las familias judías de la aristocracia de la inteligencia europea de principios del siglo XX. Ανήκε σε μια από τις πλούσιες οικογένειες που ήταν οι οικογένειες της διανόησης των αρχών του 20ου αιώνα. Uno de sus parientes era de las personas que trabajaba cercano a Freud en los estudios del psicoanálisis. Ένας από τους συγγενείς του δούλευε μαζί με τον Φρόιντ στη μελέτη της ψυχανάλυσης. Y había otros Eitigons que eran condes, duques en distintas partes de Europa. Και υπήρχαν πολλοί από αυτήν την οικογένεια που ήταν κόμιτες, δούκες σε διάφορα μέρη της Ευρώπης. Es curioso que este hombre haya decidido entrar al servicio secreto, lo que en aquellos momentos se llamaba la Checa. Είναι παράξενο αυτός ο άνθρωπος αποφάσισε να μπει στις μυστικές υπηρεσίες που εκείνη την εποχή λεγόντουσαν Τσεκά. Porque le daban un par de botas y le garantizaban los cigarrillos. Γιατί τους έδιναν ένα ζευγάρι μπότες και τους εγγυόταν τα τσιγάρα τους. Pero evidentemente era un hombre con una inteligencia superior. Ήταν όμως προφανώς ένας άνθρωπος με πολύ υψηλή ευφυΐα. Como dije ahorita, preparar con 3-4 años de anticipación lo que podía ser el asesinato de Trotsky fue una jugada maestra. Για να προετοιμάζει κανείς επί 3-4 χρόνια και να δει μπροστά κάτι το οποίο θα οδηγούσε στην δολοφονία του Τρότσκι, ήταν πραγματικά ένα πολύ αριστοτεχνικό παιχνίδι. Viendo cómo Eitigon, que era de origen judío, preparó todo este plan. Το να βλέπει κανείς πόσο ο Έντιγκον προετοίμασε όλο αυτό το σχέδιο, uno entiende por qué los judíos rusos y ucranianos son los más importantes jugadores de ajedrez del mundo. Μπορεί να καταλάβει γιατί ήταν Εβραίος ο Έντιγκον, γιατί οι Ρώσοι και οι Ουκρανοί Εβραίοι είναι οι πιο καλοί σκακιστές της Σοβιετικής Ένωσης. Son capaces de ver en la jugada 8 la jugada 64. Μπορούν να βλέπουν από την κίνηση 8 μέχρι την κίνηση 74. Que fue realmente lo que hizo Kotov con el asesinato de Trotsky, una gran partida de ajedrez. Που ήταν στην πραγματικότητα αυτό που έκανε ο Κοτόφ με τη δολοφονία του Τρότσκι. Μια σπουδαία παρτίδα σκακιού. Να μιλήσει ο κύριος. Εγώ δεν είναι ακριβώς ερώτηση. Ήθελα καταρχάς να εκφράσω τις ευχαριστίες μου για το καταπληκτικό βιβλίο του συγγραφέα. Λίγο πιο δυνατά. Ήθελα να εκφράσω τις ευχαριστίες μου και εγώ για το καταπληκτικό αυτό βιβλίο
Κατά τη γνώμη μου, ένα από τα μεγάλα μυθιστορήματα του 20ου αιώνα. Έχει αναλυθεί αρκετά ήδη. Αυτό που μας έκανε εντύπωση εμάς, όσους έχουμε γνωρίσει λίγο ανθρώπους από το περιβάλλον του Τρότσκι και από το περιβάλλον της αντιπολίτευσης γενικότερα, η καταπληκτική ικανότητα του Παδούρα να σκιαγραφίσει με καταπληκτική, θα έλεγα, ακρίβεια αυτό ακριβώς το περιβάλλον. Και επίσης να σκιαγραφίσει με καταπληκτική ακρίβεια επίσης τις σταλινικές μεθόδους της περίοδου εκείνης, οι οποίες ήταν απολύτως άγνωστες στο πλατή κοινό. Μπορώ να πω ότι ο Παδούρα ξεσκεπάζει για πρώτη φορά στο πλατή παγκόσμιο κοινό αυτή την ιστορία, όχι μόνο η ιστορία της δολοφονίας του Τρότσκι, αλλά της συνολικής σταλινικής μεθόδευσης, ή πως οδηγήθηκε μια ουτοπία στην χειρότερη τυραννία που γνώρισε ο 20ος αιώνας. Και κάτι το οποίο δεν έχει τελειώσει ακόμα, κατά τη γνώμη μου, και είναι πάρα πολύ σημαντικό, ίσως το σημαντικότερο, το τρίτο μέρος, όπως είπε ο συγγραφέας του βιβλίου του, που αφορά την κουβανική πραγματικότητα και κατ' επέκταση τις πραγματικότητες που ζούμε και σήμερα ακόμα στην πολιτική μας ζωή. Εντάξει, και πάλι τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Τον ήξερα από τα αστυνομικά του μυθιστορήματα, τα οποία περιέγραφαν πάρα πολύ ωραία την κοινωνική ζωή της Κούβας, αλλά πραγματικά δεν περίμενα αυτή την καταπληκτική ικανότητα να σκιαγραφίσει με τέτοια ακρίβεια ιστορικά γεγονότα τα οποία ήταν άγνωστα. Και δεν είναι ικανοποιητική εξήγηση ότι βρήκε κάποια αρχεία. Είναι η ίδια του η έφεση και η προσωπική ικανότητα να τα αναλύσει τόσο καλά. Ευχαριστώ πολύ. Τιτίνα Δανέλη. Muchas gracias. Muchas gracias. Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε και πάλι. Μία ερώτηση θέλω να κάνω. Δεν έχω καταλάβει καλά, διάβασα το βιβλίο και μου άρεσε πάρα πολύ, αλλά δεν θέλω να σταθώ στο πολιτικό θέμα, το οποίο το είναι όπως το διαβάζει ο καθένας. Δεν έχουμε ζήσει τη δεκαετία του 30, οπότε δεν ξέρουμε πώς θα ήταν και πού θα είμαστε ο καθένας. Εκείνο που θέλω να σας ρωτήσω είναι, αυτό το μυθιστορηματικό πρόσωπο, το ντοστογευσκικό θα ήθελα να πω, που είναι η μητέρα του Μερκαντέρ, ήταν πραγματικά η ιστορία της έτσι ή την επινοήσατε? Γιατί αν την επινοήσατε τέλεια, αλλά απλό αυτό μου έχει κινήσει πολύ την περιέργεια. Si es real, si es ficticio y cuál es el grado de realidad y fantasía y cómo pensó pues. Sí, esta es una historia que está llena de personajes terribles. Αυτή η ιστορία είναι μια ιστορία γεμάτη από τρομακτικά πρόσωπα. El personaje, por ejemplo, de África de las Heras es un personaje real que fue una de las grandes agentes soviéticas que trabajó durante el siglo XX. Για παράδειγμα, ο χαρακτήρας, το πρόσωπο της Άφρικα de las Heras είναι πραγματικό πρόσωπο, ήταν μια από τις μεγάλες μυστικές πράκτορες της Σοβιετικής Ένωσης που έδρασε στον 20ο αιώνα. Η Caridad del Río es un personaje histórico absolutamente real. Η Caridad del Río είναι ένα ιστορικό πρόσωπο εντελώς αληθινό, del cual yo pude haber escrito muchas otras cosas, todas peores que las anteriores. Για το οποίο θα μπορούσα να γράψω πολλά άλλα πράγματα, όλα χειρότερα από αυτά που έχω γράψει. Fue una mujer que convirtió su odio hacia un hombre en un odio de clases y en una militancia política. Ήταν μια γυναίκα που μετέτρεψε το μίσος της για ένα άνδρα σε ταξικό μίσος και σε πολιτική στράτευση. Parece que el origen de todo fue una relación traumática con su marido, el padre de Ramón. Φαίνεται πως η ρίζα όλο αυτό ήταν μια τραυματική σχέση με τον άντρα της, τον πατέρα του Ραμόν. Y una parte importante de la historia de Caridad que yo cuento está referida por uno de sus hijos, por el menor, por Luis Mercader. Και ένα από τα σημεία της ιστορίας της Caridad που αφηγούμε αναφέρεται στον μικρό της γιο, τον Λουίς Μερκαδέρ. Y es tan
verdad lo que cuento sobre caridad, que tengo una comprobación que creo que me permite garantizarlo. Una comprobación que me permite garantizar que es cierto lo que digo sobre caridad. Υπάρχει κάτι που μπορεί να με κάνει να διαβεβαιώσω πως είναι αλήθεια αυτό που λέω για την caridad. Yo, mientras hacía el libro, traté de hablar con algunos miembros de la familia Mercader. Sobre todo les pedía que yo quería saber cómo era Ramón en su vida cotidiana. Όσο έγραφα το βιβλίο, προσπάθησα να μιλήσω με διάφορα μέλη της οικογένειας Mercader, απλώς να τους ρωτήσω πώς ήταν η καθημερινή του ζωή του Ραμόν. Y ninguno me respondió, ninguno me quiso hablar. Και κανένας δεν μου απάντησε, κανένας δεν θέλησε να μου μιλήσει. Después que se publicó la novela, aparecieron dos familiares de Ramón que se pusieron en contacto conmigo. Αφού δημοσιεύτηκε το βιβλίο, εμφανίστηκαν δύο συγγενείς του Ραμόν που ήρθαν σε επαφή μαζί μου. Y uno de ellos es sobrino de Ramón, lo visitó en Cuba, incluso lo había visitado en Moscú y lo visitó en Cuba. Ένας από αυτούς ήταν υψιός του Ραμόν, τον είχε επισκεφθεί στη Μόσχα και τον επισκέφθηκε και στην Κούβα. Es uno de los hijos de la hermana de Ramón que se fue a vivir a París. Είναι ένας γιος της αδελφής του Ραμόν που πήγε να ζήσει στο Παρίσι. Y me dijo el día que conversamos en París hace 2 o 3 años, και μου είπε μια μέρα που κουβεντιάσαμε στο Παρίσι πριν από 2-3 χρόνια, que todo lo que yo contaba sobre su tío Ramón era posible, ότι όλα αυτά τα οποία εγώ διηγιόμουν για το θείο του Ραμόν ήταν πιθανά, y que todo lo que contaba sobre su abuela Caridad era absolutamente real. και όλα όσα διηγιόμουν για τη γιαγιά του την Καριδάδ ήταν απολύτως πραγματικά. Pero que me faltaba un detalle que para él era muy importante. Μου έλειπε όμως μια λεπτομέρεια που γι' αυτό ήταν πολύ σημαντική. Y me dijo, mi abuela Caridad fue terrible con sus hijos. Και μου είπε ότι η γιαγιά μου η Καριδάδ ήταν τρομακτική με τα παιδιά της, απέναντι στα παιδιά της. En la época en que ya vivía en París, mi madre tenía la obligación de ir a verla una vez por semana. Την εποχή που ήταν στο Παρίσι, η μητέρα μου ήταν υποχρεωμένη να πηγαίνει να τη βλέπει μια φορά τη βδομάδα. El día antes de verla, mi madre se enfermaba. Físicamente tenía una reacción de no querer ver a su propia madre. Την προηγούμενη μέρα που θα πήγαινε στη μητέρα της, λοιπόν, η μητέρα του, αυτού που το διηγιότανε, η μητέρα του αρρώστανε. Porque siempre fue terrible con los hijos. Αρρώστανε σωματικά, το σώμα αντιδρούσε στην προοπτική που θα πήγαινε να δει τη μητέρα της. Sin embargo, fue la mejor abuela que te puedas imaginar. Παρ' όλα αυτά ήταν η καλύτερη γιαγιά που θα μπορούσε να φανταστεί ποτέ κανείς. Dejaba que los nietos hiciéramos lo que queríamos, que comiéramos lo que nos diera la gana, nos complacía y fue una abuela maravillosa. Ήταν μια καταπληκτική γιαγιά, γιατί άφηνε εμάς τα εγγόνια να λέμε ό,τι θέλουμε, να τρώμε ό,τι θέλουμε. Ξέρουμε αν ήταν υπερήφανη για αυτό που κάναμε. Eso demuestra que al final era un ser humano, ¿no? Sappiamo se era fiera di quello. Me imagino que sí, que ella estaba orgullosa de que Ramón hubiera asesinado a Trotsky. Φαντάζομαι πως ναι, πως θα ήταν περήφανη που ο Ραμόν δολοφόνησε τον Τρότσκι. Yo creo que al final de su vida Ramón no estaba tan orgulloso de haberlo hecho. Πιστεύω ότι στο τέλος της ζωής του ο Ραμόν δεν ήταν τόσο περήφανος για το που είχε κάνει. Sobre todo porque en la Unión Soviética él esperaba tener un mayor reconocimiento. Κυρίως γιατί περίμενε μεγαλύτερη αναγνώριση για αυτό που είχε κάνει η Σοβιετική Ένωση. Y realmente lo reconocieron, le dieron las medallas más importantes de la Unión Soviética. Είχε βεβαίως αναγνώριση, του έδωσαν πιο σημαντικά μετάλλια στην Σοβιετική Ένωση. Pero nunca le permitieron participar otra vez de la vida pública. Αλλά ποτέ δεν του επέτρεψαν να συμμετάσχει ξανά στη δημόσια ζωή. Y hubo algo muy curioso alrededor de la figura de Ramón ya en sus años que vive en Moscú. Και υπάρχει κάτι πολύ περίεργο σε σχέση με τη ζωή του Ραμόν τα χρόνια που ζει στη Μόσχα. Y es que el resto de los comunistas españoles que vivían en Moscú lo despreciaban. Και αυτό είναι ότι οι υπόλοιποι κομμουνιστές Ισπανοί που ζούσαν στη Μόσχα τον περιφρονούσαν. Lo consideraban la peor emanación del estalinismo. Το θεωρούσαν το χειρότερο απόβρασμα του σταλινισμού. Incluso no le permitieron trabajar en la investigación de esa historia sobre la guerra civil española que escribieron en Moscú en esos años. Μάλιστα δεν του επέτρεψαν να συμμετάσχει σε αυτή τη συλλογική έρευνα, στο συλλογικό βιβλίο που γράφτηκε στη Μόσχα σχετικά με τον Ισπανικό εμφύλιο. Y esa es una de las razones por las que él hace todo lo posible por salir de Moscú
y la única opción que tuvo fue ir a Cuba. Και γι' αυτό έκανε τα πάντα για να φύγει από τη Μόσχα και η μοναδική επιλογή που είχε ήταν να πάει στην Κούβα. Θα ήθελα να ρωτήσω, τι έρευνα χρειάστηκε να κάνει ο συγγραφέας για να φτάσει στη συγγραφή του βιβλίου και αν μπορούσε να μας πει την πορεία αυτής της έρευνας. Δεν θα το ρωτήσω όμως ποια στοιχεία δεν είναι τα πραγματικά. Θα αφήσουμε τη φαντασία να συμπληρώσει, αλλά θα θέλαμε να ξέρουμε λίγο για την έρευνα που χρειάστηκε να κάνει και την πορεία της, πριν καθίσει να γράψει. Πόσες άλλες ερωτήσεις υπάρχουν για να υπολογίσουμε? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Abbiamo 6 domande ancora. Allora... Sí, voy a responder brevemente porque hay varias preguntas. Θα απαντήσω σύντομα γιατί υπάρχουν πολλές ερωτήσεις. Este fue un libro que de trabajo dedicado únicamente a él fueron 5 años. Για αυτό το βιβλίο αφιέρωσα 5 χρόνια. En los primeros 2 años solamente estuve investigando. Τα πρώτα 2 χρόνια έκανα μόνο έρευνα. Los otros 3, mientras escribía, seguía investigando. Τα υπόλοιπα 3, ενώ έγραφα, συνέχισαν την έρευνά μου. Porque realmente es una historia que resulta inabarcable. Inabarcable, es demasiado grande la historia. Γιατί είναι μια ιστορία η οποία πραγματικά είναι ατελείωτη. Είναι πάρα πολύ μεγάλη. Yo tengo la ventaja del novelista con respecto al historiador. Εγώ έχω το πλεονέκτημα που έχει ο συγγραφέας του, ο μυθιστοριογράφος, σε σχέση με τον ιστορικό. El historiador, hasta que no tiene todos los datos, no puede construir una historia. Ο ιστορικός δεν μπορεί να χτίσει την ιστορία του μέχρι να έχει όλα τα στοιχεία. El novelista necesita tener los datos fundamentales para poder construir esa historia. Ο μυθιστοριογράφος, του μυθιστοριογράφου αρκεί να έχει τα θεμελιώδη στοιχεία για να χτίσει πάνω σε αυτά την ιστορία του. Porque la imaginación también tiene su espacio. Γιατί η φαντασία επίσης έχει το δικό της χώρο. Pero fue muy difícil, sobre todo porque esos libros, esa información no existe en Cuba. Tenía que buscarla fuera de Cuba. Αλλά ήταν πάρα πολύ δύσκολο, κυρίως γιατί αυτές οι πληροφορίες δεν υπήρχαν στην Κούβα και έπρεπε να τις αναζητήσω έξω από την Κούβα. Cada vez que yo salía de viaje, regresaba con una maleta llena de libros. Κάθε φορά που πήγα ένα ταξίδι έξω από την Κούβα, επέστρεφα μια βαλίτσα γεμάτη από βιβλία. Y creé una red internacional de información de personas que me buscaban documentos y datos sobre esta historia. Και δημιούργησα και ένα διεθνές δίκτυο από ανθρώπους που μου έψαχναν να μου βρουν βιβλία και στοιχεία για αυτή την ιστορία. Tuve muchos amigos que me ayudaron mucho durante esos años. Πολλοί φίλοι με βοήθησαν αυτά τα χρόνια. Por ahí está Víctor Andresco, gracias al cual pude ir a Moscú para darme cuenta de que Mercader no vivía donde yo había pensado que vivía. Εδώ βρίσκεται ο Βίκτορ Αντρέσκο, χάρη στη βοήθειά του πήγα στην Μόσχα και είδα ότι ο Μερκαδέρ δεν ζούσε εκεί που νόμιζε ότι ζούσε. Y como Víctor, muchísimas personas me ayudaron de una forma o de otra a poder escribir esta novela. Και όπως και ο Βίκτορ, πάρα πολλοί άνθρωποι μου βοήθησαν με τον ΑΒ τρόπο για να γράψω αυτό το μυθιστόρημα. Λοιπόν. Εντάξει, το βιβλίο είναι πάρα πολύ καλό. Εξαιρετικό. Καταλαβαίνω ότι σε ένα βιβλίο δεν μπορούν να γραφτούν τα πάντα. Είναι πεπερισμένος ο χώρος ενός βιβλίου. Νομίζω ότι αυτό που λείπει, το βιβλίο θεωρώ ότι είναι λίγο ευνοϊκό για τον Τρότσκι. Και νομίζω ότι αυτό που λείπει είναι ότι δίνει πολύ καλά και καθαρά την αίσθηση που νιώθει ένας κυνηγημένος, που είναι ο Τρότσκι, δεν το αντιπαραβάλλει με το συναίσθημα που ο Τρότσκι είχε όταν κυνηγούσε εκατομμύρια άλλους ανθρώπους στη Ρωσία. Αυτό είναι μια προσωπική παρατήρηση. Και μία ερώτηση. Ποιο θεωρεί ότι είναι το προπατορικό αμάρτημα, el pecado inicial, μιας επανάστασης? El pecado inicial. Original. Yo creo que puede tener muchos pecados cualquier revolución. Πιστεύω ότι οποιαδήποτε επανάσταση μπορεί να έχει πολλά αμαρτήματα. Son bastante pecadoras. Είναι αρκετά αμαρτωλές. Y creo que el primer pecado pudiera ser no cumplir con sus promesas fundamentales. Και πιστεύω ότι το βασικό αμάρτημα είναι να μην υλοποιήσει τις θεμελιώδεις υποσχέσεις, τις βασικές υποσχέσεις.
La revolución rusa se hizo para crear una dictadura del proletariado. Η Ρώσικη Επανάσταση έγινε για να δημιουργηθεί η δικτατορία του προλεταριάτου. Y en la Unión Soviética nunca hubo una dictadura del proletariado, más bien una dictadura contra el proletariado. Αλλά στη Σοβιετική Ένωση δεν υπήρξε ποτέ μια δικτατορία του προλεταριάτου, υπήρξε μια δικτατορία ενάντια στο προλεταριάτο. Ese pudiera ser uno de los grandes pecados de la Revolución Rusa y una de las causas de por qué terminó la Unión Soviética como terminó. Αυτό θα μπορούσε να είναι από τα μεγάλα αμαρτήματα της Ρώσικης Επανάστασης και μια από τις βασικές αιτίες γιατί η Ρωσική Επανάσταση κατέληξε εκεί που κατέληξε. Y también una de las causas por las cuales vemos los mafiosos rusos que compran clubes de fútbol e islas griegas. Και μια από τις αιτίες που βλέπουμε τους Ρώσους μαφιόζους να αγοράζουν ομάδες ποδοσφαίρου ή ελληνικά νησιά. Es el resultado de esa burocracia soviética. Είναι αποτέλεσμα αυτής της γραφειοκρατίας που υπήρχε τότε. Είναι αποτέλεσμα αυτής της γραφειοκρατίας που υπήρχε από τότε. Με το κόκκινο, ναι. Είναι περιττό να ευχαριστήσω και εγώ τον κύριο Παδούρα για το βιβλίο αυτό, για το ωραίο του βιβλίο. Ήθελα να το ρωτήσω, μιας και είναι εμφανές ότι το θέμα του σταλινισμού είναι ένα θέμα που τον έχει απασχολήσει πάρα πολύ. Εάν θα ήθελε να αναφέρει άλλους συγγραφείς και λογοτεχνικά έργα με τα οποία αισθάνεται μια πνευματική συγγένεια όσον αφορά το θέμα αυτό του σταλινισμού. Mientras escribía este libro, leí mucha bibliografía sobre Stalin. Όσο έγραφα αυτό το βιβλίο, διάβασα πολλή βιβλιογραφία σχετικά με τον Στάλιν. Han aparecido en la Unión Soviética y afortunadamente se han traducido o al español o al inglés varios libros que revelan la personalidad de Stalin. Εμφανίστηκαν στη Σοβιετική Ένωση και ευτυχώς μεταφράστηκαν στα ισπανικά, στα αγγλικά, πάρα πολλά βιβλία που αποκαλύπτουν την προσωπικότητα του Στάλιν. Hay un libro, entre otros muchos, que a mí me impresionó mucho, que se llama La sonrisa de Stalin y los 20 millones de muertos. Υπάρχει ένα βιβλίο μεταξύ πολλών, το οποίο με εντυπωσίασε πολύ, το οποίο λέγεται «Το χαμόγελο του Στάλιν και τα 20 εκατομμύρια νεκροί». Del escritor inglés Martin Amis. Του Άγγλου συγγραφέα Martin Amis. Y hay un libro que, por suerte para mí como escritor, leí después de haber terminado El hombre que amaba a los perros. Και υπάρχει και ένα βιβλίο που ευτυχώς για μένα ως συγγραφέα το διάβασα αφού είχα τελειώσει τον άνθρωπο που αγαπούσα σκυλιά. Porque si no tal vez me hubiera paralizado. Γιατί σε διαφορετική περίπτωση θα είχα παραλύσει. Que es un libro de un escritor ruso, Vasily Grossman, que se llama en español Vida y Destino. Και είναι το Ζωή και Πεπρωμένο, νομίζω, για τα ελληνικά, του Βασίλη Γκρόσμαν, του Ρώσου συγγραφέα Βασίλη Γκρόσμαν. Es el libro más impresionante que he leído sobre lo que significa el totalitarismo. Είναι το πιο εντυπωσιακό βιβλίο για τι σημαίνει ο ολοκληρωτισμός. Y demuestra con sus argumentos que los extremos se tocan. Και αποδεικνύει με τα επιχειρήματά του πώς τα άκρα αγγίζονται μεταξύ τους. Y que el estalinismo y el fascismo al final eran la misma cosa. Και πώς τελικά ο σταλινισμός και ο φασισμός ήταν το ίδιο πράγμα. Un libro realmente que vale la pena leer, aunque es muy duro de leer, porque realmente es una historia muy dura. Ένα βιβλίο που είναι δύσκολο, σκληρό να το διαβάζει κανείς, αλλά που αξίζει να το διαβάσει. Ναι, Ζωή και Πεπρωμένο, αλλά δεν θυμάμαι την μετάφραση στα ελληνικά ακριβώς. Εγώ δεν έχω να κάνω ερώτηση, έχω να κάνω μια συμπλήρωση και για να την κάνω αναλαμβάνω ένα ρόλο που δεν μου αντιστοιχεί ως ακροάτριας, θα μου το επιτρέψετε. Ο Λεωνάρδο Παδούρα έγραψε ένα υπέροχο βιβλίο στα ισπανικά και εμείς διαβάσαμε ένα υπέροχο βιβλίο στα ελληνικά. Για αυτό το λόγο, μάλλον για αυτό, ευθύνεται ο Κώστας Αθανασίου που κάνει τόση ώρα τη μετάφραση. No entendí nada. No, dice siempre la traducción, que es también magnífico. Μου αφαιρέσατε το φινάλε τώρα. Ξανά, δεν πειράζει. Σας το αφαίρεσα, δεν φανταζόμουν ότι δεν θα το αναφέρατε. Σας το αφαίρεσα όμως γιατί θεωρώ ότι
η μετάφραση είναι περίπου το μισό του βιβλίου που διαβάζουμε και θεωρώ ότι της αντιστοιχεί περισσότερη προσοχή. Πάμε από εκείνη την πλευρά. Να πω ένα πραγματάκι ακόμα. Εκτός από την πολύ ωραία μετάφραση, νομίζω, έχω την τύχη να γνωρίζω προσωπικά, ότι για το ωραίο κείμενο ευθύνεται και η καλή σχέση συγγραφέα και μεταφραστή, αλλά και η καλή σχέση μεταφραστή και επιμελήτριας, η οποία είναι επίσης εδώ και είναι η Ελευθερία Κοψιδά. Και εκδοτικού οίκου, και εκδοτικού οίκου. Εκδοτικού οίκου κυρίως. Δεν είναι 6 αυτές οι ερωτήσεις, έχουν κι άλλες, Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Παδούρα, που είστε απόψε εδώ. Νιώθω καταπληκτικά. Έχω διαβάσει όλα τα βιβλία σας. Λίγο 2 χρόνια πριν, ο κύριος Αθανασίου, παρουσιάζοντας το προηγούμενο βιβλίο, μας είχε μαζέψει, ήμασταν μερικοί άνθρωποι σε μια μικρή πλατεία των Πετραλώνων. Ήταν μια καταπληκτική βραδιά και δεν θα την ξεχάσω με τίποτα. Θέλω να ρωτήσω... Θέλω να ρωτήσω πώς ο Μερκαδέρ βρέθηκε στην Κούβα, ποια χρόνια ήταν ακριβώς εκεί, όντως ήταν όταν ήσασταν νεαρός εκεί. Και αν υπάρχουν σχόλια γι' αυτόν ή αναμνήσεις που εσείς μπορείτε να πείτε. Ευχαριστώ. Ramón Mercader vivió en Cuba entre 1974 y 1978, en octubre, cuando murió. Ο Μερκαδέρ έζησε στην Κούβα μεταξύ 1974 και 1978, τον Οκτώβριο που πέθανε. Supongo que haya habido conversaciones de alto nivel entre los gobiernos entre Moscú y La Habana para permitir que Mercader viniera a vivir a Cuba. Υποθέτω πως έγιναν συζητήσεις σε υψηλότερο επίπεδο ανάμεσα στις κυβερνήσεις της Σοβιετικής Ένωσης και Κούβας για να επιτραπεί στο Mercader να έρθει στην Κούβα. Hay una persona cercana a la familia de Ramón Mercader que cuenta una historia que está recogida en un libro en el que prácticamente ella fue la responsable, según dice ella, de que Mercader pudiera venir a Cuba porque ella habló con Fidel Castro. Υπάρχει μια ιστορία μιας γυναίκας που γράφει σε ένα βιβλίο κοντινή στην οικογένεια, που λέει η ίδια πως αυτή ήταν υπεύθυνη για το ότι ο Mercader ήρθε στην Κούβα, γιατί μίλησε με τον Φιντέλ Κάστρο. Y esta pregunta que usted me ha hecho me la hicieron en una librería de Miami y yo respondí que esa historia de ese personaje yo no me lo creía, me parecía que era mentira, que esa persona, esa señora, hubiera hablado con Fidel Castro personalmente y gracias a esa conversación hubiera sido posible que Mercader viniera a Cuba. Βέβαια, όταν μου έκανε αυτή την ερώτηση ένα βιβλιοπωλείο στο Μαϊάμι, εγώ είπα πως δεν το πιστεύω. Δεν πιστεύω ότι απλώς μια γυναίκα μίλησε με τον Φιντέλ και ήταν αυτή η αιτία που κατάφερε να έρθει ο Mercader στην Κούβα. Y de pronto del fondo de la sala se levantó una mujer con unas gafas oscuras y dice: yo fui la mujer que llevó a Mercader a Cuba y toda la historia que se cuenta en ese libro es cierta. Y me quedé. Και εκείνη τη στιγμή σηκώθηκε από το βάθος, έδωσε μια κυρία μαύρα γυαλιά και λέει: εγώ είμαι η γυναίκα που γράψε το βιβλίο και εγώ είμαι αυτή η οποία έφερε το Mercader στην Κούβα. Para mí que fue un montaje, porque era una mujer que tenía alrededor de unos 50 y tantos años. Δεν πιστεύω πως ήταν αληθινό αυτό. Ήταν μια γυναίκα που ήταν γύρω στα 50 τόσο χρονών. Y cronológicamente esa persona que habló con Fidel en los años 70, que tendría 30 años, ya tendría que tener 70. Άρα μια γυναίκα που μίλησε εκείνη την εποχή του 70 με τον Φιντέλ, θα έπρεπε τώρα εκείνη την εποχή να είναι 70 χρονών. Por lo tanto, la forma en que se decide que Ramón Mercader vaya a vivir a Cuba no se conoce todavía. Εν πάση περιπτώσει, ο τρόπος με τον οποίο αποφασίζει ο Mercader να πάει στην Κούβα δεν είναι ακόμα γνωστός. Lo cierto es que va a vivir con su esposa y sus 2 hijos adoptivos. Το σίγουρο ότι πάει να ζήσει εκεί με τη γυναίκα του και τα 2 παιδιά που είχαν υιοθετήσει. Y con sus 2 perros. Και με τα 2 σκυλιά του. Y hay un documento gráfico muy importante de la presencia de Mercader en Cuba.
Και υπάρχει ένα ντοκουμέντο πολύ σημαντικό για την παρουσία του Mercader στην Κούβα. Y es que sus dos perros aparecen en una película cubana. Και αυτό είναι ότι τα δύο σκυλιά εμφανίζονται, τα δύο σκυλιά του Mercader εμφανίζονται σε μια κουβανέζικη κινηματογραφική ταινία. Una película del director Tomás Gutiérrez Alea que se llama Los Sobrevivientes en español. Στην ταινία του Tomás Gutiérrez Alea, οι επιζήσαντες. En la que el director necesitaba tener dos perros aristocráticos para una familia burguesa. Η ταινία αυτή που διηγείται την ιστορία μιας αστικής οικογένειας και χρειαζόταν δύο αριστοκρατικά σκυλιά. Y casualmente un día se encontró en una calle de La Habana con Mercader y estos dos perros, dos galgos rusos enormes y bellísimos. Και τυχαία διασταυρώθηκε μια μέρα σε έναν δρόμο της Αβάνας με τον Mercader, ο οποίος είχε μαζί αυτά τα δύο τεράστια ρώσικα κυνηγόσκυλα, τα αριστοκρατικά σκυλιά. Y después de algunas conversaciones y algún permiso que tienen que haberle concedido a Mercader, pudieron presentarlos en la película. Και μετά από μερικές συζητήσεις, τα δύο σκυλιά αυτά έπαιξαν στην ταινία του Γκουτιέρες. Λοιπόν, 2 λεπτά. Πόσοι είναι ακόμα, γιατί δεν ήταν 6. 1, 2, 3. Όχι ρε παιδιά, δεν θέλετε να σας υπογράψει και βιβλία ο συγγραφέας. Θα πρότεινα να τις μαζέψουμε όλες τις ερωτήσεις μαζί. Ορίστε. Μια μικρή ερώτηση εγώ. Ποια ήταν η υποδοχή του βιβλίου από τους αναγνώστες και από τους κριτικούς του βιβλίου όταν εκδόθηκε στην Κούβα? Τι υποδοχή είχε? En Cuba el libro ha tenido dos ediciones. Το βιβλίο στην Κούβα έχει κάνει 2 εκδόσεις. En Cuba no existe un mecanismo de mercado del libro igual que en Grecia o en España o en cualquier otro país. Στην Κούβα δεν υπάρχει ένας μηχανισμός εκδοτικός για το βιβλίο, ίδιος με αυτό που υπάρχει στην Ελλάδα ή σε οποιαδήποτε άλλη χώρα. Se publican libros dependiendo de si hay papel, de cuántos autores están esperando para publicar un libro. Hay muchas razones para que se publique o no se publique un libro. Υπάρχουν πολλοί παράγοντες που καθορίζουν αν θα εκδοθεί ή όχι ένα βιβλίο, αν υπάρχει χαρτί, πόσοι συγγραφείς περιμένουν στην ουρά για να εκδοθούν. Pero bueno, el libro, cuando fue publicado en Cuba, ganó el premio de la crítica, que es el premio más importante que se le da a un libro. Όταν το βιβλίο εκδόθηκε στην Κούβα, κέρδισε το βιβλίο της κριτικής, που είναι το πιο σημαντικό βραβείο που δίνεται σε ένα βιβλίο στην Κούβα. Ganó el premio de los lectores, que es decir, el libro más leído en la Red Nacional de Bibliotecas de Cuba. Κέρδισε το βιβλίο των αναγνωστών, ήταν το βιβλίο που διαβάστηκε πιο πολύ στο δίκτυο των εθνικών βιβλιοθηκών της Κούβας. Y creo que tuvo bastante culpa en que el año pasado me concedieran el Premio Nacional de Literatura, que es un premio por la obra de toda la vida, la obra general. Και πιστεύω πως ήταν κρίσιμο για το ότι πέρυσι μου έδωσαν το κρατικό βραβείο της λογοτεχνίας στην Κούβα, που είναι το πιο σημαντικό βραβείο που δίνει το σύλλογο του έργου ενός συγγραφέα. Creo que el hombre que amaba a los perros y los premios que ganó también fuera de Cuba tuvieron bastante culpa en que me dieran ese premio. Πιστεύω ότι ο άνθρωπος που αγαπούσε σκυλιά και τα βραβεία που κέρδισε εκτός Κούβας ήταν κρίσιμο όλα αυτά για να πάρω το κρατικό βραβείο λογοτεχνίας. Y los lectores cubanos han tenido una relación muy íntima con el libro. Me agradecen que yo haya escrito ese libro. Οι Κουβανοί αναγνώστες δημιούργησαν μια πολύ στενή, βαθιά σχέση με το βιβλίο. Με ευχαριστούν που έχω γράψει το βιβλίο. Y todos me preguntan cuándo se va a volver a editar. ¿Cuándo se va a volver a editar? Και με ρωτάνε πότε θα βγει καινούργια έκδοση. Και εγώ θέλω να πω για το βιβλίο, το οποίο είναι αρκετά εξαιρετικό. Θα ήθελα να ρωτήσω αν μπορεί ο Λεωνάρντο Μπαντούρα να μας πει γιατί ο Στάλιν είχε τόσο μεγάλη επιμονή να δολοφονήσει τον Τρότσκι. Επίσης θέλω να πω... Επίσης θέλω να πω ότι μου άρεσε πάρα πολύ στο βιβλίο ο σταλινικός τρόμος που παρουσιάζει στην Σοβιετική Ρωσία την εποχή του Στάλιν. Δηλαδή αυτό το αποκρουστικό καθεστώς, το πώς το έζησαν οι Ρώσοι πολίτες.
Dicen que el odio de Stalin hacia Trotsky se debe a que en el año 1913 en Zúrich Trotsky ya era famoso, había liderado la revolución de 1905. Λένε πως το μεγάλο μίσος του Στάλιν για τον Τρότσκι οφείλεται στο γεγονός το 1913 στη Ζηρίχη, την εποχή που ο Στάλιν ήταν ήδη γνωστός, διάσημος, είχε καθοδηγήσει την Επανάσταση του 1905. Y en una reunión de bolcheviques y mencheviques, Trotsky le pasó por al lado y ni siquiera lo miró. Ο Τρότσκι ήταν διάσημος το 1913, συγγνώμη αν είπα κάτι άλλο. Το 1913 ήταν διάσημος, είχε καθοδηγήσει την Επανάσταση του 1905. Y que en una reunión de bolcheviques y mencheviques, Trotsky le pasó por al lado y casi ni lo miró. Και σε μια συνάντηση Μπολσεβίκων-Μενσεβίκων, ο Τρότσκι πέρασε από δίπλα του και σχεδόν δεν του έδωσε σημασία. Esa puede ser una razón psicológica, pero hay una razón histórica fundamental. Αυτή μπορεί να είναι ένας ψυχολογικός λόγος, υπάρχει ένας όμως θεμελιώδης ιστορικός λόγος. Y es que después de Lenin, el dirigente revolucionario de más prestigio era precisamente Trotsky. Αυτό είναι ότι μετά τον Λένιν, ο παραστάτης ηγέτης με το μεγαλύτερο κύρος ήταν ακριβώς ο Τρότσκι. Y para Stalin eliminar a Trotsky era decisivo tanto en lo psicológico como en lo político. Και για τον Στάλιν η εξόντωση του Τρότσκι ήταν αποφασιστική κίνηση σε επίπεδο τόσο ψυχολογικό όσο και πολιτικό. De todas maneras recuerden que Trotsky es un hombre más en una lista de más de 20 millones de muertos. Εν πάση περιπτώσει, ας μην ξεχνάμε πως ο Τρότσκι ήταν ακόμα ένας σε μια λίστα με 20 εκατομμύρια νεκρούς. Όχι, τι θα γίνει τώρα. ¿Por qué no te cerraron la prisión en Cuba? ¿Por qué no me cerraron? No te encerraron en la prisión, con lo que dices. No he cometido ningún delito. Δεν έκανα κανένα αδίκημα. Μία ερώτηση που συνεχίζει τις δύο προηγούμενες. Μας περιγράψατε ένα κόσμο όπου βιβλία για τον Τρότσκι δεν υπήρχαν και μετά έναν κόσμο που σας βραβεύει με πολλά βραβεία για ακριβώς αυτό το βιβλίο. Τι θεωρείτε ότι έχει αλλάξει στην κοινωνία της Κούβας, στην πολιτική της Κούβας, στη ζωή των ανθρώπων? Sobre un país donde no había ningún libro sobre Trotsky y después de algunos años abre un país que te da premios para ese libro. ¿Qué cree que han cambiado en la sociedad de Cuba en esos años? Creo que han habido muchos cambios en Cuba en los últimos 7-8 años. Πιστεύω ότι έχουν γίνει πολλές αλλαγές στην Κούβα τα τελευταία 7-8 χρόνια. Aunque realmente muchas cosas comenzaron a cambiar desde esa época oscura en que hablé de que íbamos a ir todos al campo a vivir como indígenas. Αν και πιστεύω ότι πολλά άρχισαν να αλλάζουν από εκείνη την σκοτεινή εποχή για την οποία μίλησα και στην οποία παραλίγο να πάμε στον κάμπο να ζήσουμε σαν ηθαγενείς. La sociedad cubana necesariamente ha tenido que abrirse. Η κουβανέζικη κοινωνία αναγκαστικά έπρεπε να ανοίξει. A veces en contra de la voluntad del gobierno, pero no le ha quedado más remedio que abrirse. Μερικές φορές αυτό έγινε ενάντια στη βούληση της κυβέρνησης, αλλά δεν υπήρχε άλλη επιλογή από το να ανοίξει. En estos momentos Cuba es un país que está haciendo un experimento de cambios económicos que de alguna forma contradicen la política que existía hasta ahora. Αυτή τη στιγμή στην Κούβα γίνεται ένα πείραμα αλλαγών που με κάποιο τρόπο είναι σε αντίφαση, σε αντίθεση με την πολιτική που εφαρμοζόταν μέχρι τώρα. Están reapareciendo grupos y clases sociales que habían desaparecido en Cuba. Εμφανίζονται ξανά κοινωνικές ομάδες και κοινωνικές τάξεις που είχαν εξαφανιστεί από την Κούβα. Los cambios económicos provocan inmediatamente cambios sociales. Οι οικονομικές αλλαγές προκαλούν αμέσως κοινωνικές αλλαγές. La sociedad cubana se ha extendido
en el sentido de que la igualdad que existió hasta hace unos años se ha roto. Έχει αλλάξει στην κουβαγανής κοινωνία το γεγονός ότι η ισότητα που υπήρχε μέχρι πριν από λίγα χρόνια έχει σπάσει, έχει καταστραφεί. En la época en que yo era estudiante, por ejemplo, de preuniversitario, todo el mundo en Cuba tenía 2 pantalones, 2 camisas y un par de zapatos. Την εποχή που εγώ πήγα στο Λύκειο, οι πάντες στην Κούβα είχαν 2 παντελόνια, 2 πουκάμισα και ένα ζευγάρι παπούτσια. Ahora el padre que no le compre a los hijos unas zapatillas Nike o Adidas, su hijo es menos que los demás. Τώρα, όταν ο πατέρας δεν αγοράζει στο παιδί του Nike ή Adidas, τότε το παιδί νιώθει είναι κάτι λιγότερο σε σχέση με τα άλλα παιδιά. Imagínense los sacrificios que tienen que hacer algunos padres que unas zapatillas Adidas significaría el sueldo completo de 4 meses de un cubano. Φανταστείτε τις θυσίες που έκανε ένας πατέρας όταν ένα ζευγάρι Adidas ισοδυναμεί με το μισθό 4 μηνών ενός εργαζόμενου στην Κούβα. Y esa sociedad donde hay cambios económicos y cambios sociales, inevitablemente va a haber también cambios políticos. Και αυτή η κοινωνία στην οποία υπάρχουν αλλαγές οικονομικές και αλλαγές κοινωνικές, αναπόφευκτα θα έχει και πολιτικές αλλαγές. Ahora mismo estamos viviendo un periodo bastante misterioso. Αυτή τη στιγμή ζούμε μια περίοδο αρκετά μυστηριακή. Porque en el año 2018 Raúl Castro dijo que iba a dejar el poder. Γιατί το 2008 ο Ραούλ Κάστρο είπε ότι θα αφήσει την εξουσία. Το 2018. Το 2018 είπε ότι θα αφήσει την εξουσία ο Ραούλ Κάστρο. Pero también lo tendrán que dejar todos los altos cargos del partido y del Estado que han tenido más de 2 periodos de mandato. Αλλά θα πρέπει να φύγουν από την εξουσία και όλα τα κεντρικά στελέχη του κόμματος που έχουν κάνει πάνω από 2 θητείες. Realmente no sé qué va a pasar en Cuba en el 2018. Πραγματικά δεν ξέρω τι θα συμβεί στην Κούβα το 2018. Pero va a ser un país más distinto todavía de lo que es ya en estos momentos. Αλλά σίγουρα θα είναι μια χώρα ακόμα πιο διαφορετική από αυτό που είναι σήμερα. Ευχαριστούμε το Ινστιτούτο Cervantes και το Φεστιβάλ Λέα που έφεραν τον Παδούρα. Τον Κώστα τον Αθανασίου που έπρεπε να πάρει το βραβείο. Μετάφραση, το κρατικό για αυτό το βιβλίο, αυτό είναι σαφές. Και το Leonardo Padura. Al próximo libro viene qui,